Καλησπέρα φίλοι μου της προληπτικής υγείας. Σήμερα έχουμε πάλι σοβαρό θέμα. Το έχω ανακοινώσει κιόλας. Έχω βγάλει και ένα βίντεο να το δει ο κόσμος, το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση. Ήταν ένα βίντεο από έναν άνθρωπο ο οποίος είχε χρόνια Πάρκινσον σε πολύ βαριά μορφή και ήταν κατάκητος. Και πήγε στην κλινική Σόζο στην Κύπρο και εκεί του κάνουν μια ειδική θεραπεία και ο άνθρωπος εκεί που ήταν κατάκητος χόρευε ζεμπεκιά. Δηλαδή έλυσε το πρόβλημά του. Τώρα αυτό θέλω να δημοσιεύσω και έγραψε, μάλλον είναι το νέο Νόμπελ ιατρικής αυτό, και αυτό δεν το έβγαλα εγώ το Νόμπελ. Εδώ στη Γερμανία γίνεται μεγάλος άλλος επί του θέματος με το Σόζο Brain από την Κύπρο, και στην Ελλάδα δεν το ξέρει κανένας. Το ξέρουν όμως πάρα πολύ λίγος κόσμος, ενώ εδώ στη Γερμανία γίνεται σάλος. Όταν λέμε σάλος, παντού όπου και να δεις όλοι το αναφέρουν, το Σόζο Brain, για τη σκλήνηση κατά πλάκας, για την άνοια, για το Πάρκινσον, για το ALS, έτσι, και όχι μόνο, για όλες τις νευροεκφυλιστικές παθήσεις και επιπλέον για πόνους που υποφέρει ο κόσμος. Τι γίνεται τώρα? Αυτή τη μέθοδο την ήξερα κατά κάποιο τρόπο, έτσι, το εφάρμοζαμε και σε άτομα με σκλήνηση κατά πλάκας. Είναι όταν πάμε και ενεργοποιούμε πάλι τους νευρώνες. Στα άτομα με σκλήνηση κατά πλάκας τους έλεγα πάντα, θα το δείτε και σε παλιά βίντεο που έχω αναφέρει, να πάρουν μία γομολάστιχα ή ένα μολύβι που από την άλλη πλευρά έχει γομολάστιχα και να κάνουν μασάζ στα σημεία εκεί που είναι τα νεύρα των ποδιών και να ερεθίσουν πάλι τα νεύρα ώστε να αρχίσουν να δουλεύουν πάλι. Κάτι παρόμοιο έχει κάνει τώρα στην Κύπρο ο εφευρέτης αυτής της μεθόδου, έτσι, το οποίο δεν ξέρω αν είναι γιατρός κιόλας, γιατί πολλοί τον αναφέρουν γιατρός Πέτρος Κάτος και άλλοι τον αναφέρουν σκέτο Πέτρος Κάτος. Δεν το ξέρω, όμως δεν έχει σημασία αν είναι γιατρός ή δεν είναι γιατρός. Το θέμα είναι ότι έχει αποτελέσματα ο άνθρωπος. Αυτό πρέπει να κοιτάζουμε πάντα. Πρέπει να κοιτάμε τα αποτελέσματα. Πώς λέει η ομάδα αυτή, η Βραζιλία είναι η καλύτερη ομάδα και έτσι και τώρα και το άλλο. Όμως χάνει 7-0 με τη Γερμανία παράδειγμα. Τι να το κάνεις? Και επειδή έχει το όνομα, δεν λέει τίποτα το όνομα. Είναι και αυτό που λέω εγώ πάντα. Δεν μας ενδιαφέρει τι χρώμα έχει η γάτα. Ποντίκια πιάνει. Άμα δεν πιάνει ποντίκια, τι να την κάνουμε ρε παιδιά? Το ίδιο τώρα και αυτός εδώ πέρα. Τώρα αν είναι γιατρός, δεν είναι γιατρός, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Σημασία έχει ότι μπόρεσε και θεράπευσε πολύ κόσμο με τις νευροεκφυλιστικές παθήσεις. Είναι τρομερό. Τώρα τι γίνεται όμως? Εδώ υπάρχει μια παγίδα επί του θέματος. Η παγίδα της κλασικής ιατρικής. Ποια είναι η παγίδα της κλασικής ιατρικής? Διώχνουμε το σύμπτωμα, όμως δεν πάμε ποτέ στο αίτιο. Ποτέ. Πώς λένε? Εντάξει, τον πιάσαμε τον τίγρη, λέει, μη φοβάστε. Ναι, τον τίγρη τον πιάσατε, τον άλλον τον τίγρη που δεν είδατε, εκείνο δεν τον πιάσατε. Δηλαδή πρέπει πάντα να πηγαίνουμε και στα αίτια παράλληλα. Δεν μπορεί μόνο να καταπιέζουμε τα συμπτώματα. Το αποτέλεσμα είναι 0. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος τώρα που χόρεψε τη ζεμπεκιά του, που ήταν κατάκητος, αν δεν κάνει τα αίτια
τα οποία θα μπορούν να τον καλύπτουν τα πρωτόκολλα Κακουλίδης, θα το ξαναπάθει. Είναι σαν να το πούμε διαφορετικά. Έχουμε ένα ξεφούσκωτο λάστιχο στο αυτοκίνητό μας. Επειδή κάπου έχει πατήσει ένα καρφί. Με το που θα φουσκώσω εγώ το λάστιχο αυτό, δεν λύθηκε το πρόβλημά μου. Μπορεί να πάω καμία 10 χιλιόμετρα πιο κάτω. Όμως πάλι θα χάσει τον αέρα του, πάλι θα έχω fluid στο λάστιχο. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε επιτέλους όλοι. Είτε γιατροί, είτε ασθενείς. Πρέπει να το καταλάβουμε. Και αυτό όλο το θέμα είναι το θέμα της πρόληψης. Δεν πρέπει δηλαδή να μας σκάσει το λάστιχο και μετά να πούμε αμάν τώρα τι κάνουμε. Πριν σκάσει το λάστιχο να κοιτάξουμε τι φταίει και χάνει αέρα και να το διορθώσουμε. Δεν είναι δύσκολο. Εύκολο να το καταλάβει ένας νοήμων άνθρωπος. Πρέπει πάντα να πηγαίνουμε και στο αίτιο που προκάλεσε το πρόβλημα. Δεν έρχεται το πρόβλημα έτσι τυχαία. Έπαθα, λέει ο άλλος, αυτοάνωσο. Από τι το έπαθες το αυτοάνωσο? Τυχαίο ήταν που έπαθες εσύ το αυτοάνωσο? Κάποιο σκάνδαλο υπήρχε και σου δημιούργησε το πρόβλημα. Ποιο ήταν αυτό? Τι σου δημιούργησε το πρόβλημα και έπαθες αυτοάνωσο? Πολύ απλά. Η εντερική σου χλωρίδα ήταν σε ένα μαύρο χάλι και δεν είχες και βιταμίνη D. Αυτός ο συνδυασμός προκαλεί αυτοάνοσα. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Δηλαδή πρέπει πάντα να κάνουμε πρόληψη. Πώς λέει ο Ιπποκράτης, το προλαμβάνει είναι καλύτερο του θεραπεύει. Για να μην φτάσουμε σε αυτά τα σημεία, έτσι, με τους καρκίνους, με τα αυτοάνοσα, με τα εμφράγματα, με τα εγκεφαλικά, θα μπορούμε να τα αποφύγουμε. Όμως τι γίνεται? Ο άνθρωπος όσο είναι υγιής δεν τρέχει τίποτα, δεν τον ενδιαφέρει, μια χαρά είμαστε. Και αρχίζει ο ένας με τον άλλον και χρόνια πολλά και χρόνια πολλά 100 φορές το χρόνο. 100 φορές το χρόνο, χρόνια πολλά. Αυτό γίνεται μόνο στην Ελλάδα, δηλαδή είμαστε οι χειρότεροι στο τέλος. Εγώ εδώ στη Γερμανία δεν έχω ακούσει κανένα να λέει χρόνια πολλά στον άλλο. Έτσι, δηλαδή δίνουμε κάτι ευχές, τι να πω, δεν ισχύουν. Δεν ισχύουν αυτές οι ευχές που δίνουμε. Αν δεν υπάρχει πρόληψη, δεν ισχύει καμία από αυτή τις ευχές. Και πάει ο άλλος και χτυπάει και το ξύλο. Χτυπάει το τραπέζι, λέει χτύπα ξύλο, λέει χτύπα ξύλο. Καλά τώρα αυτός που χτυπάει το ξύλο τώρα δεν είναι βλάκας? Συγγνώμη που το λέω ρε παιδιά. Που το λέω έτσι σκληρά. Πρέπει να είναι βλάκας αυτός. Δηλαδή άμα χτυπήσεις εσύ το ξύλο τελείωσε το πρόβλημά σου. Δεν έχεις ω3 στο σώμα σου. Δεν έχεις βιταμίνη D στο σώμα σου. Δεν έχεις μαγνήσιο στο σώμα σου. Δεν έχεις τις βιταμίνες Β στο σώμα σου. Τι θες να πάθεις δηλαδή? Δεν πάει να χτυπάς το ξύλο μέχρι να σπάσει το χέρι σου? Είσαι ο επόμενος που θα βρεθεί στο νοσοκομείο. Τώρα τι γίνεται? Επειδή έχω παρατηρήσει και το εξής, 1% είναι αυτοί που λένε τι πρέπει να κάνω για να μην πάθω. Πρόληψη. 1%, δηλαδή τίποτα. 1% δεν είναι τίποτα. Και αυτό το 1% θα την κάνει την πρόληψη στο τέλος? Ή θα πει εντάξει μωρέ δεν πειράζει? Πρέπει δηλαδή να φτάσουμε σε σημείο να ξεχυλήσει το ποτήρι και να βρεθούμε σε κάποιο ράντζο, σε κανένα νοσοκομείο. Πρέπει δηλαδή να γίνουμε έξυπνοι. Έξυπνος σημαίνει αυτός που είναι εκτός ύπνου. Να κάνουμε την πρόληψη. Να μην φτάσουμε σε εκείνο το σημείο αυτό. Το βλέπω και σε πολλούς. Λέει ο πατέρας μου έχει αυτό το πρόβλημα. Τι πρέπει να κάνω?
Δεν λέει ο πατέρας μου έχει αυτό το πρόβλημα, μην τυχόν το πάθω και εγώ τι πρέπει να κάνω. Κανένας. Ούτε ένας. Τι να πω. Είμαι χωρίς λόγια επί του θέματος. Δεν μπορεί να περιγραφτεί αυτό το πράγμα. Εντάξει, είναι βλακεία. Κι εγώ βλάκας είμαι, μην νομίζετε. Κι εγώ συγκαταλέγομαι. Απλά έχουμε διακυμάνσεις το πόσο ποσοστό βλάκας είσαι. Έτσι. Έχουμε διακυμάνσεις. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε κατά κάποιο τρόπο, είμαστε σε αυτή την ομάδα. Το θέμα είναι το πόσο ποσοστό βλακείας έχεις. Εδώ είναι όλο το θέμα. Και αν ζούσαμε όπως ζούσαν οι παππούδες μας στο φυσικό τους περιβάλλον, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Όμως ο σημερινός άνθρωπος δεν την γλιτώνει από πουθενά, παιδιά. Κανένας, ούτε ένας. Δηλαδή τώρα αν είναι κάποιος υγιής και ακούει αυτή την εκπομπή εδώ πέρα, έτσι, πρέπει να ανάψουν τα αλάρμ του και να ξεκινήσει πρόληψη. Να ξεκινήσει κατευθείαν την πρόληψή του. Να μην το αφήσει στο έλεος και στην τύχη και να χτυπάει το ξύλο. Χτύπα ξύλο, μην το πάθουμε. Με καταλαβαίνετε, πιστεύω τι εννοώ, έτσι. Δεν υπάρχει χτυπάμε ξύλο. Κάνουμε πρόληψη. Τρώμε αληθινή τροφή όσο μπορούμε, γιατί σήμερα για να πετύχεις αληθινή τροφή είναι πολύ δύσκολο. Σου λέει άλλος βιολογικό και μόνο βιολογικό δεν είναι. Απλά το βάφτισε βιολογικό. Ποιος θα τον ελέγξει? Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί ελέγχου, όμως τώρα ποιο να ελέγξεις εκεί πέρα, αν είναι βιολογικό δεν είναι, και σου πατάει και 5-6 ευρώ παραπάνω και εσύ νομίζεις εντάξει βιολογικό είναι. Στο βάφτισε άλλος βιολογικό και δεν τον ελέγχει κανένας. Ύστερα όλα τα τρόφιμά μας δεν είναι πλήρες σήμερα. Και αυτό είναι και βιολογικά. Δεν είναι πλήρες. Δεν έχουν το μαγνήσιο αυτό που θα έπρεπε να έχουν μέσα. Δεν υπάρχει. Δηλαδή πάει ο άλλος και κάνει ένα χωράφι, ας το πούμε με σιτάρι, και πρέπει να ρίξει ένα τσουβάλι μαγνήσιο στο χωράφι αυτό. Το τσουβάλι μαγνήσιο έχει 25 ευρώ. Κάθεται και σκέφτεται, εγώ θα πάρω 50 ευρώ από όλο το σιτάρι, από όλο το στρέμμα. Άμα ρίξω και 25 ευρώ μαγνήσιο, άστο, δεν το ρίχνουμε. Θα φυτρώσει το σιτάρι πάλι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Το βάλαμε όλο σε κέρδος. Γιατί σήμερα όλα με το χρήμα. Τα γίνονται με το χρήμα. Αυτή είναι η σκάλα μέτρησής μας. Όλα τα μετράμε με το χρήμα. Και μετά φτάνουμε σε ένα σημείο και αρχίζουμε και πληρώνουμε χιλιάρικα γιατί πήγαμε να σώσουμε 5 ευρώ. Έτσι είναι η αλήθεια. Όπως ο άλλος είναι 180 κιλά, δηλαδή δεν έχω λεφτά να τα πάρω, τα σκευάσματα πρόληψης, δεν έχω λεφτά. Δηλαδή αυτός τρώει τώρα για 20 ευρώ την ημέρα, έτσι, για να είσαι 180 κιλά και να μένεις στα 180 κιλά πρέπει να τρως 15 με 20 ευρώ σίγουρα. Κόψε 2 ευρώ από το φαγητό σου και βάλτε στα συμπληρώματα. Δύσκολο είναι. Καλό θα σου κάνει, κακό δεν θα σου κάνει. Θα χάσεις και κάνα κιλό. Τέλος πάντων, αυτή η μέθοδος Sozo Brain για μένα είναι πάρα πολύ καλή. Εδώ στη Γερμανία όλοι είναι καταενθουσιασμένοι. Όμως και πάλι έφυγες, έγινες καλά στο Sozo Brain, παράλληλα πρέπει να κάνεις τα πρωτόκολλα πρόληψης. Και αφού φύγεις και από τον κίνδυνο αυτόν, να συνεχίσεις να κάνεις τα πρωτόκολλα πρόληψης. Είναι απλά τα πράγματα. Δεν χρειάζεται να φέρουμε κανένα φιλόσοφο να μας τα εξηγήσει.
Έτσι, ούτε και κανέναν καθηγητή και εγώ δεν ξέρω τι. Είναι πολύ απλά τα πράγματα και σε ένα μωρό να τα εξηγήσουμε θα τα καταλάβει. Απλά βαριόμαστε ή λέμε δεν έχω λεφτά, λέει, δεν έχω λεφτά. Όμως το βράδυ στην ταβέρνα τα σκάει, έτσι, και στα τσίπουρα. Κατά τα άλλα δεν έχει λεφτά να πάρει την πρώτη. Έτσι. Όμως ένας γιατρός δεν μπορεί να αντικαταστήσει το βοτανολόγο. Πώς θα το κάνουμε ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή τι είναι αυτός ο γιατρός, παντογνώστης? Τι είναι, ο Θεός είναι και τα ξέρει όλα? Δεν υπάρχει. Ο βοτανολόγος είναι ο βοτανολόγος και ο γιατρός είναι ο γιατρός. Και αυτοί που ξέρουν τα συμπληρώματα διατροφής είναι αυτοί που ξέρουν τα συμπληρώματα διατροφής. Τώρα άμα να πούμε ένα άλλο παράδειγμα. Το βόρειο. Ποιος γιατρός ξέρει το βόρειο? Ναι, το βόρειο είναι καλό για την οστεοπόρωση, λέει. Ωραία. Δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε? Λέει να παίρνεις βόρειο. Πάρε βόρειο εσύ με το κιλό. Το μπορών που λέμε. Βόρειο στο σώμα σου δεν θα μπει. Το ξέρει κανένας αυτό? Όχι. Δεν το ξέρει. Ποιος το ξέρει αυτό? Αυτοί που ασχολούνται με το σχετικό θέμα. Αυτός μπορεί να το ξέρει. Όμως οι υπόλοιποι δεν το ξέρουν. Ή θα τρως μήλα από το Ισραήλ που έχουν βιοδιαθέσιμο βόρειο για να πάρεις βόρειο. Σήμερα στις τροφές μας δεν υπάρχει άλλο το βόρειο. Γι' αυτό βλέπουμε οστεοπόρωση, φουλ οστεοπόρωση. Τώρα υπάρχει και άλλη μια μέθοδος να κάνουμε βιοδιαθέσιμο το βόρειο. Έτσι όμως δεν θα το πω τώρα εδώ μέσα. Αυτή τη μέθοδο την ξέρουν δηλαδή ελάχιστοι άνθρωποι. Πώς μπορούμε να κάνουμε βιοδιαθέσιμο βόρειο στο σώμα μας. Βέβαια το βόρειο είναι ιχνοστοιχείο, έτσι. Μην φανταστείτε ότι χρειαζόμαστε τίποτα μεγάλες ποσότητες. Μιλάμε για εκατομμυριοστά του γραμμαρίου. Όμως να είναι βιοδιαθέσιμο. Το να το παίρνουμε βόρειο σκέτο δεν λέει τίποτα. 0. Λοιπόν, προσκαλέσαμε τον Χρήστο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μπάμπη. Καλησπέρα σε όλους. Μπάμπη, πρέπει να σου πω ότι είχε διακοπές. Όση ώρα μιλούσες, είχε διακοπές. Ναι. Για ένα μεγάλο διάστημα πρέπει να σου πω. 5-10 λεπτά δεν ακούστηκε τίποτα. Και όλοι γράφανε από κάτω, δεν ακούμε τίποτα, έχουμε πρόβλημα. Έτοιμος ήμουν να σε πάρω τηλέφωνο. Τι να πω, δεν κατάλαβα τίποτα. Εντάξει, Δεν ακούστηκε. Για 10 λεπτά χάσαμε από αυτά που έλεγες. Κρίμα. Και ήταν όλα πολύ σοβαρά. Ελπίζω τουλάχιστον να ακούγεται στη κονσέρβα, να ακούγεται τουλάχιστον. Θα το δω στην κονσέρβα τι θα κάνει. Αλλιώς στη χειρότερη περίπτωση το επαναλαμβάνουμε ξανά. Γιατί είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Ναι, να μας το πεις, Μπάμπη, γιατί τώρα ούτε κι εγώ δεν είμαι ενημερωμένος για αυτά που είπες. Είπαμε για το Sozon Brain. Το Sozon Brain είναι μια μέθοδος που την ανακάλυψε ο Πέτρος ο Κάτος από την Κύπρο και θεραπεύει όλες σχεδόν τις νευροεκφυλιστικές παθήσεις ο άνθρωπος. Και είπαμε το να το θεραπεύσεις εκείνη τη στιγμή, ωραία, το θεραπεύσαμε. Το αίτιο, πήγαμε να το καταπολεμήσουμε το αίτιο. Γιατί το έπαθε αυτός ο άνθρωπος. Δεν το έπαθε τυχαία. Έτσι, δεν έπαθε τυχαία Πάρκινσον. Δεν έπαθε τυχαία σκλήνηση κατά πλάκας. Έτσι, υπάρχει κάποιο σκάνδαλο που δημιούργησε όλη αυτή την κατάσταση. Και για να τα αποφύγουμε όλα αυτά, είπα, πρέπει να κάνουμε μια σωστή πρόληψη. Για να μην φτάσουμε σε αυτά τα σημεία. Και παράλληλα αυτοί που θα κάνουν, λέμε, στο Sozon Brain στην κλινική τη θεραπεία τους, παράλληλα πρέπει να κάνουν και τα πρωτόκολλα Κακουλίδης. Αλλιώς
Είναι σαν να έχεις ανοίξει μια τρύπα στο νερό. Είναι σαν να έχεις, ας το πούμε, ένα λάστιχο ξεφούσκωτο και του βάλες μόνο αέρα. Και δεν πήγες να δεις από που χάνει αέρα. Πάλι θα σκάσει το λάστιχο, πάλι θα ξεφουσκώσει. Αυτό είπα σε γενικές γραμμές και είπα επίσης ότι όλοι άπαντες δεν κάνουν πρόληψη. Κανένας τους. Πρέπει να φτάσει δηλαδή η υγεία μας στο αμήν, να ξεχυλήσει όλο το ποτήρι και να πάθουμε 1002 πράγματα για να ξυπνήσουμε. Αυτό είπα. Ωραία. Θα ευχαριστώ με Μπάμπη που τα επανέλαβες. Θα δούμε τώρα στην κονσέρβα, άμα ακούγεται καλύτερα, θα το ελέγξω. Όσοι θέλουν να κάνουν ερωτήσεις, παρακαλώ να γράψετε κάτω στα σχόλια, γράψτε την ερώτησή σας. Όσοι θέλετε να ανεβείτε, πατήστε στα ανθρωπάκια, να ανέβετε στο παράθυρο να κάνετε την ερώτησή σας στον Μπάμπη. Και ό,τι άλλο θέλετε, εδώ είμαστε εμείς. Εδώ γράφει ο Λόις Λέιν, ο λαός μας είναι τελευταία στιγμής, δυστυχώς. Έχεις δίκιο, φίλε μου. Τελευταία στιγμής. Εμείς είμαστε μόνο για τα χρόνια πολλά. Να λέμε 100 φορές το χρόνο, χρόνια πολλά. Για οποιοδήποτε λόγο, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και χρόνια πολλά. Βλακίες. Και να χτυπάμε ξύλο. Αυτοί είμαστε. Είμαστε για κλάματα δηλαδή. Τώρα το σώζω λένε ότι θα το κάνουν και στην Ελλάδα σε κάποια κλινική, μάλλον στην Αθήνα θα γίνει. Δεν ξέρω, παιδιά, λεπτομέρειες. Δεν ξέρω και είπαμε και κάτι άλλο, μάλλον πάει για το επόμενο Νομπέλ. Τώρα, δεν το είπα εγώ αυτό ότι πάει για το επόμενο Νομπέλ. Εδώ στη Γερμανία συζητιέται πολύ θερμά αυτό, γιατί οι Γερμανοί τρελαθήκανε με τη μέθοδο αυτή. Όταν λέμε τρελαθήκανε, όλη την ώρα μιλάνε για επί του θέματος. Δηλαδή, Χρήστο, άμα μπεις εσύ τώρα που ξέρεις και γερμανικά, πατήσεις Sozo Brain, θα πάθεις στην πλάκα σου πόσα υπάρχουν στα γερμανικά ή στα αγγλικά. Έτσι. Θα το κοιτάξω. Και όλοι αυτοί που αναγκαστήκανε να μπουν στο πρόγραμμα Sozo Brain, αν είχαν κάνει την πρόληψή τους εγκαίρως, δεν θα το χρειαζόντουσαν. Και δεν ξέρω πόσο στοιχίζει αυτή η θεραπεία. Βέβαια. Όπως λένε και οι Ελβετοί, Μπάμπη, kostet was sie wollen. Ναι, οι Ελβετοί έχουν τα λεπτά αισθήματα και kostet was sie wollen. Έτσι. Αυτοί παίρνουν 10.000 μισθό κάθε μήνα. Ο Έλληνας δεν έχει λεπτά αισθήματα όμως. Έτσι. Θα πούμε και λίγο να κάνουμε λίγο πλάκα. Ναι, τι να κάνουμε αλλιώς, Μπάμπη, άμα δεν υπάρχουν τα φράγκα θα κλαίμε. Μα δεν υπάρχουν τα φράγκα. Δεν υπάρχουν και είμαστε σε μια πολύ κομβική περίοδο τώρα. Κοίταξε, 1,5-2 ευρώ όλοι τα έχουν για να κάνουν την πρόληψή τους. Σωστά. Ενώ όμως άμα πας και εσύ και τα χώνεις στα τσιπουράδικα, στις ταβέρνες, στα κλαπ, δεξιά-αριστερά ή είσαι 180 κιλά και τρως για 20 ευρώ και δεν θες να κάνεις έστω λίγο δίαιτα να ξεκονομήσεις 2 ευρώ για να πάρεις συμπληρώματα, δεν σου φταίει κανένας. Σωστά. Αυτός που είναι 160 κιλά, Μπάμπη, σίγουρα τρώει 20 ευρώ την ημέρα, σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πώς θα αντέξει να κρατήσει τα 120 κιλά του. Ναι. Θα γίνει. Εδώ η Ευανθία Κίτσιου λέει στην Κύπρο έχουμε 2 σόζο. Ωραία, γιατί η μέθοδος από εκεί βγήκε, έτσι. Από την Κύπρο. Τώρα είπαμε, δεν ξέρω αν είναι γιατρός που εφαρμόζει τη μέθοδο αυτή. Γιατί άλλοι το λένε Dr. Πέτρο Κάτω, άλλοι το λένε σκέτο Πέτρος Κάτος. Το θέμα είναι το εξής. Δεν μας ενδιαφέρει αν είναι γιατρός ή δεν είναι. Το θέμα είναι μπορεί να θεραπεύσει ο άνθρωπος. Αυτό παίζει ρόλο. Όπως λέει και ο Μάο Τσετούγκ. Δεν με ενδιαφέρει τι χρώμα έχει η γάτα.
Ποντίκια πιάνει. Άμα δεν πιάνει ποντίκια, τι να την κάνω, λέει. Άχρηστη. Λοιπόν, να ανεβάσουμε αρβηθή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κύριε Μπάμπη, καλησπέρα. Οι ευχές μου όλες να είναι υπέρ σας. Ευχαριστώ. Και τον άνεμο καλησπέρα. Να με ξεμπλοκάρει χωρίς ησυχία. Να ελέγχει ο άνεμος ποιοι τον ακολουθούν. Γιατί μπλοκάρει πολύ κόσμο από κάτω. Το γράφουν, είναι αδιάφοροι. Βασικά μας ενδιαφέρει η εκπομπή του άνεμου που είναι ο Κακουλίδης. Αν βγει ο άνεμος σας ξεμπλόκαρα, δεν θα τον ακολουθήσει. Σας ξεμπλόκαρα, αλλά ξέρετε κάτι, αυτό μου το έχει κάνει κάποιος διαχειριστής μου που έχει μπλοκάρει όλο το σύμπαν. Και τώρα εγώ έναν πρέπει να τους ξεμπλοκάρω. Ναι, εγώ επειδή διαβάζω κάτω τον κόσμο, σε ζητάω να τους ξεμπλοκάρεις, γιατί ο κύριος Κακουλίδης, ο κύριος Μπάμπης, αυτά που λέει είναι ευλογημένα και βοηθάει κόσμο. Ο κόσμος έχει ανάγκη τον κύριο Κακουλίδη για να γίνει καλά. Εγώ τα είπα κι άλλες φορές, ανέβηκα, παρακολουθάω, μιλάμε στο Viber με τον κύριο Κακουλίδη, λέμε 5 κουβέντες. Απλά εγώ να το πω άλλη μία φορά, είχα κράμπες τεράστιες, κοιμόμουν στην μπανιέρα, δηλαδή από την Άνοιξη και μετά κοιμόμουν στην μπανιέρα. Είχα ένα τεράστιο πρόβλημα, έπεσα με το κεφάλι από 3-4 μέτρα με το κεφάλι, ολόκληρος από πάνω μέχρι κάτω και έσπασα 3ο-4ο σπόνδυλο. Μ' ακούτε? Τα ακούμε μια χαρά. Έσπασα 3ο-4ο σπόνδυλο. Απλά η δουλειά μου με ανάγκασε η δουλειά μου να γίνω καλά, γιατί σε 15 μέρες φόρασα ένα κολάρο και πήγα στη δουλειά με σπασμένο αυχένα. Έγινα καλά, είχα τρομερούς πονοκέφαλους εφόρου ζωής. Χρόνια, 20 χρόνια πονοκεφάλους. Έπαιρνα 5-10 ποστάν λονάρι, το ό,τι υπήρχε για τον πονοκέφαλο. Από πέρσι τέτοιο καιρό, τέρμα αυτά, τέρμα, όταν λέμε τέρμα, τα πέταξα στον κάλο. Είχες κάνει τα πρωτόκολλα όμως και τα πέταξες, έτσι. Φυσικά τα πρωτόκολλα, να συνεχίσω να το πω, να το τελειώσω. Με τα πρωτόκολλα με πέρασε ο πονοκέφαλος. Αλλά είχα πίσω στον αυχένα ένα μια ζαλάδα, που αυτήν η ζαλάδα πάλι με δημιουργούσε πρόβλημα ψυχολογικό, αυτό, κακοδιάθεση και 1002 άλλα. Προχθές πήγα σε ένα πολύ ειδικό Ρώσο που έχει κάτι μηχανήματα, που αν έχεις πρόβλημα, ο άλλος είχε πρόβλημα στη μέση, και αυτά τα μηχανήματα τα ρώσικα είναι, κάνεις 10 συνεδρίες, 12 και γίνεσαι καλά. Ο άλλος είχε 2 χρόνια τη μέση του και πήγε σε αυτόν τον Ρώσο και ο Ρώσος τον έκανε καλά. Καλά, όταν λέμε καλά, με 30 ευρώ την επίσκεψη. Τον βάζει τα μηχανήματα 35 λεπτά, 12 συνεδρίες και έγινε καλά. Αυτό το αφήνω. Όταν είδε ο γιατρός αυτός που κάνει καλά κόσμο φάλαγγα, είδε τον αυχένα μου τώρα, ο αυχένας μου είναι σαν το σίγμα τελικό, έτσι έδεσε. Λέει, δεν μπορώ να σου κάνω τίποτα. Με τι πορεύεσαι? Λέω, με κάτι, τον είπα, με κάτι κύριο Κακουλίδη τον λέω. Συνέχισε, λέει, με αυτόν. Και έχω γίνει καλά από τον αυχένα, που ο αυχένας μου, άμα το δεις στην αυτό που έκανα, δεν έχει θεραπεία. Κι όμως έγινα καλά. Πρέπει ο κόσμος όμως, το πιο σημαντικό να πω και ένα άλλο,
το χειμώνα τα δύο μου τα παιδιά είχανε 39,5 πυρετό. 10 μέρες ξάπλα και οι δύο. Εγώ και η γυναίκα μου που παίρνουμε τα πρωτόκολλα κακουλίδι και οι δύο δεν πάθαμε τίποτα. Αυτή τη στιγμή όμως δεν με πιστεύουν πάλι οι γη μου. Λέω καλά να πάθετε ό,τι σας συμβεί. Εγώ λέω δεν φταίω πουθενά. Εγώ τους λέω, εγώ άμα έρθείτε επάνω στο τραπέζι της κουζίνας, είναι μεγάλο, το μισό τραπέζι έχει καλύψει όλες τις βιταμίνες κακουλίδι. Όλα τα πρωτόκολλα, όλα. Γιαούρτι, τζίτζερ, τα πάντα, ό,τι υπάρχει, ό,τι λες καθημερινά το εφαρμόζουμε. Το πιο σημαντικό, οι αντοχές μου τεράστιες. Μπορώ να κοντράρω σε τρέξιμο, σε ανηφόρα, δεν ξέρω τι, 20 χρονών παιδιά. Το αποτέλεσμα, δεν αφήνω και πρέπει να αυξήσετε κύριε Κακουλίδη την ώρα. Δηλαδή 6-8, 6-9 πρέπει να πάει, 6-10 πρέπει να πάει. Δεν χορταίνει ο κόσμος να σας ακούει. Αυτά είχα να σας πω. Θα κοιτάξουμε, θέλει και τη συμμετοχή του κόσμου επιπλέον. Γι' αυτό το λόγο, άμα βλέπω ότι δεν υπάρχει συμμετοχή και αυτά, το κόβω το live. Αυτό έχεις ένα πάρα πολύ μεγάλο δίκιο κύριε Μπάμπη. Πάρα πολύ μεγάλο δίκιο. Απλά δεν είναι... Εδώ ο άλλος κινδυνεύει να πάει στον άλλο κόσμο. Κινδυνεύει. Τον λέω εγώ, τη γυναίκα του. Αλλά έχουμε το γιατρό μας. Βρε θα τον χάσεις βρε τον άνθρωπο. Πες μου τι D3 έχει. Κάνουμε εμείς όλες τις εξετάσεις. Και η χημοθεραπεία πάει σύννεφο. Έχει 10 κιλά. Τι μπορείς να πεις σε αυτό. Έχουμε εμείς Δηλαδή το πιο σημαντικό είναι, εγώ λέει έχω τον γιατρό μου. Μπράβο. Και το άλλο, είχαμε χολυστερίνη και έπαιρναμε στατίνες, τα κόψαμε όλα και πάμε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Το μόνο πρόβλημα που έχουμε είναι ότι η γυναίκα μου παίρνει και εκείνη τα ζελεδάκια το βράδυ και δεν έχει καλό ύπνο, κύριε Μπάμπη. Ποια ζελεδάκια παίρνει? Ποια παίρνει? Μελατονίνες. Πάνε λίγο, φέρτα. Είναι κάτι ζελεδάκια που μας είχατε πει τον πρώτο καιρό από την Natura Futura. Από εκεί τα παίρνουμε. Για ύπνο είναι αυτά. Για κάτι ύπνο. Ζελεδάκια μαλακά. Μελατονίνη τι ήτανε, δεν ξέρω. Ναι. Κάτι μαλακά ζελεδάκια είναι. Μάλιστα. Αλλά αυτή τη στιγμή εγώ έχω καλό ύπνο. Καλόν ύπνο έχω. Τα έπαιρνα κι εγώ αυτά, 1-2 το βράδυ τα έπαιρνα. 1 λεπτό τα φέρνει. Ποια? Μελατονίνη λέει. Ναι, σωστά. Ναι. Δεν την πιάνουν όμως, με 2. Ναι, κοίταξε, είχα κάνει εκπομπή την Πέμπτη για το θέμα του ύπνου και ανάφερα εκεί μερικά πράγματα. Να παίρνει περισσότερο, να παίρνει 5 ζελεδάκια, γιατί συνήθως αυτά είναι 1 μιλιγραμμάριο, 2 ώρες πριν κοιμηθεί. Και να κλείσει τηλεοράσεις, να κλείσει φώτα, να μην υπάρχει φως. Ναι. Πολύ ωραία κύριε Μπάμπη. Εγώ θα δώσω μία ευχή. Να ζήσετε πολλά χρόνια, να βοηθήσετε πολύ κόσμο. Ευχαριστώ. Αλλά αυτοί που θα σας πιστέψουν όμως, Κοίταξε, δεν μόνο να λέμε λόγια. Έτσι είναι Εγώ αδιαφορώ για το κόστος της υγείας μου. Αδιαφορώ. Δεν με ενδιαφέρει πόσα πρέπει να πάρω, τι να πάρω, το να τ' άλλο. Δεν με ενδιαφέρει. Το μαγνήσιο που παίρνουμε είναι το υπογλώσσιο
το παίρνουμε αυτό, είμαστε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πρέπει ο κόσμος να πιστέψει και όπως λες να δώσει ένα έξοδο αντί για ένα μπακέτο τσιγάρα επιπλέον, να δώσει ένα έξοδο στις βιταμίνες που δίνεται. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έγινε, σε ευχαριστούμε φίλε μου Να είστε καλά. και χρόνια πολλά μη- από μένα. Ευχαριστώ και μη φοβάσαι από τον Ποσειδώνα. Όχι, εγώ τι να φοβηθώ ρε παιδιά, εγώ δεν φοβάμαι κανένα. Ήρθε στο δρόμο σου ένας κλέφτης, αλλά τον τζαλαπάτησες όσο προσπατάς μία γόπα. Μα εντάξει, μόνος του τα έδειξε τι είναι. Έδειξε τι είναι, ήταν το μεγαλύτερο αρπακτικό και τώρα, και τώρα κάνει δικά του ματζούνια, να ξέρεις. Κάτι άκουσα εκεί πέρα, που μπαίνει μέσα σε βοτονολογίες και τέτοια που είναι επικίνδυνα. Ναι, και πετάει εδώ. και πετάει, αλλά εγώ επειδή παρακολουθώ σε σένα εξ αρχής και μπήκε μέσα σε σένα ο Ποσειδώνας, εγώ άκουγα ότι δεν είχε να δώσει 10 ευρώ να πάρει μία βιταμίνη. Να περιμένω και τώρα με κάνει τον πλούσιο, να κάνει και Ποσειδονία, να κάνει και το ένα, να κάνει και το άλλο, να βάλει ο κόσμος λεφτά. Εν τω μεταξύ επάνω ψηλά έχει τον τραπεζικό του λογαριασμό. Επάνω ψηλά. Είναι απαράδεκτος. Δηλαδή περιμένει ο κόσμος να τον χρηματοδοτεί. Δηλαδή πώς θα κάνει Ποσειδονία? Δεν έχει ο κόσμος να πληρώσει το ρεύμα του. Θα βγάλει λεφτά να δώσει και θα πουλάει αυγά και θα πουλάει γάλα. Κάνει, ξέχασα να σου πω, κάνει και γιαούρτια πουλάει. Εντάξει, Έγινε γιαουρτοπόλης έγινε. δοκιμάζει ο άνθρωπος, τι να κάνει. Δοκιμάζει να βάλει όποιον μπορέσει και βάλει από κάτω και τον δαγκώσει τον κόλο. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έγινε φίλε μου, καλό σου βράδυ. Ευχαριστώ. Γεια. Πάνω στο θέμα αυτό του φόβου. Αν είχα φόβο, αυτή την εκπομπή δεν θα την έφτιαχνα, παιδιά. Και ούτε άγχος με πιάνει, ούτε τίποτα. Ένας φίλος μου, ψιλοφιλόσοφος είναι αυτός, είπε για μένα, για το δικό μου το χαρακτήρα, λέει, το άγχος είδε τον Μπάμπη και φοβήθηκε και έφυγε. Έτσι είναι ο δικός μου χαρακτήρας, παιδιά. Δεν φοβάμαι τίποτα και συνεχίζουμε κανονικά αυτά που πρέπει να συνεχίσουμε. Λοιπόν, είναι πολλά τα αιτήματα. Πάμε στον επόμενο. Να βάλουμε τη Δώρα Καπλάνη. Μου φαίνεται και την περασμένη εβδομάδα προσπάθησε να ανέβει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μάλλον κατά λάθος έγραφα ένα μήνυμα και κατά λάθος πατήθηκε. Δεν πειράζει. Τα πρωτόκολλα τα κάνεις? Ναι, τα κάνω. Πώς πας? Το μόνο που δεν έχω κάνει είναι το γιαούρτι. Να το κάνεις. Αλλά έχω... Ναι. Θα το κάνω, ναι, σίγουρα. Πάω καλά. Μόνο λίγες κράμπες έχω. Όχι Να λίγες, παίρνεις- πολλές. Να παίρνεις παραπάνω μαγνήσιο. Υπογλώσσιο όμως. Παίρνω 2 την... Όχι Ναι, μαγνήσιο υπογλώσσιο. κάψουλα, Παίρνω 2. υπογλώσσιο. Να παίρνεις 2 μαγνήσιο υπογλώσσιο. Οκ. Εντάξει. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Μήπως πρέπει να παίρνω και K2 παραπάνω. Κοίταξε, την K2, άμα έχουμε προβλήματα με τένοντες, με οστεοπόρωση, με πασβεστώσεις κλπ, καλά είναι να παίρνουμε και 2-3 K2 επιπλέον την ημέρα. Οκ. Ναι, θα συμπληρώσω την K2 γιατί όλα αυτά τα έχω. Έχω τρομερές κράμπες και πόνους στις κλειδώσεις μου. Να παίρνεις και το Αφροζέκ, να έχεις πόνους στις κλειδώσεις σου. Αφροζέκ. Οκ. Θα το οδηγήσω. Ευχαριστώ πολύ. Έγινε τώρα. Καλό σου βράδυ. Έγινε. Καλό βράδυ. Γεια. Γεια. Για πες Χρήστο. Η Λένα κάτω στα σχόλια μας ρώτησε
Έχω κύλες, λέει, στη μέση, ιερολαγνοτίτιδα, οσφιοαλγίτιδα και τα λοιπά. Με χτυπάει στο πόδι και δεν μπορώ να καθίσω. Λοιπόν, να μου στείλει μήνυμα εδώ στο Viper. Όλα αυτά τα προβλήματα, παιδιά, δεν είναι τυχαία. Δεν είναι τυχαία. Το σώμα έχει ελλείψεις. Και όταν έχει ελλείψεις θα παρουσιάσει χιλιάδες προβλήματα. Έτσι λειτουργεί το σώμα μας. Δώσ' του αυτά που χρειάζεται και μετά γίνεται το σώμα σου ο καλύτερος γιατρός. Θα στείλει μήνυμα, λέει η Λένα, ωραία. Το τηλέφωνο με τα κίτρινα γράμματα το βλέπετε, κυρία Λένα. Στείλτε εκεί μήνυμα στον κύριο Κακουλίδη στο Viber. Η Ρούλα Στέργιο γράφει κάτω στα σχόλια, ο κύριος Πέτρο λέει κάτω είναι οστεοπαθητικός. Σωστά, οστεοπαθητικός είναι, όμως η οστεοπαθητική δεν απαραίτητα να είναι γιατρός, έτσι. Δεν είναι απαραίτητα, υπάρχουν οστεοπαθητικοί που είναι γιατροί, υπάρχουν και οστεοπαθητικοί που δεν είναι γιατροί. Αυτό ακόμα δεν το έχουμε ξεκαθαρίσει, όμως δεν πειράζει. Τι σημασία έχει? Ο άνθρωπος μπορεί και θεραπεύει. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, ανεβάσαμε τη Θεοδώρα. Καλησπέρα κύριε Κακουλίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα Χρήστο. Κατά λάθος πάτησα, αλλά μια και ανέβηκα, ευκαιρία είναι να μιλήσω. Ναι, πείτε τα Είμαι ερωτήματα. καλά. Είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Έχω πάρει και τα καινούργια τις καινούργιες βιταμίνες από το ΕΒΙΤ. Είναι πάρα πολύ καλές. Είμαι ενθουσιασμένη. Περιμένω να κλείσω τους 5 μήνες για να κάνω τις εξετάσεις για την οστεοπενία και για το θηροειδή. Με λίγα λόγια, σε 15 μέρες θα κάνω τις εξετάσεις μου και θα μπορώ να σας έχω νέα. Εσύ πώς αισθάνεσαι? Τέλεια. Άμα Τέλεια. αισθάνεσαι τέλεια, άρα είσαι και σχεδόν τέλεια. Τώρα περιμένεις μόνο την επιβεβαίωση. Έτσι. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Χαίρομαι σας που έχει- πίστεψες. Να σας έχει ο Θεός καλά για το θεάριστο έργο που προσφέρετε στον κόσμο, και όποιος έχει αυτιά, όπως λέτε και εσείς, ακούει, και όποιος θέλει να θεραπευτεί να ακούσει εμάς και να μην διστάσει. Ακριβώς. Εγώ μπορεί να είμαι τρελός, όπως είναι όλοι οι τρελοί που μπαίνουν και βγαίνουν στα TikTok και δεξιά αριστερά και λένε ανακρίβειες από το πρωί ως το βράδυ. Έτσι. Τι λέει ο κόσμος? Αυτό μετράει. Γιατί δεν κάνουν όλοι αυτοί οι μάγκες που βγαίνουν στα TikTok και λένε όλη μέρα αυτά που λένε, να κάνουν μια εκπομπή σαν τη δικιά μου? Αναρωτήθηκε ποτέ κανένας? Γιατί δεν το Σωστά. κάνουν αυτό? Σωστά. Εσύ τι λες, Θεοδώρα, γιατί δεν το κάνουνε? Όλοι έχουν τους ακολούθους ώστε να μπορούν να κάνουν εκπομπές. Ποιος ο λόγος νομίζεις γιατί δεν το κάνουν? Γιατί δεν έχουν ομολογίες από τον κόσμο. Ναι, γιατί όχι ομολογίες, θα τους βρίσει ο κόσμος. Σωστά. Θα τους βρίσει. Και μετά τι θα κάνουν όταν τους βρίσει? Γιατί είναι ημιμαθείς όλοι. Όλοι είναι ημιμαθείς. Δεν τα ξέρουν τα πράγματα. Τα πράγματα είναι πολύ πιο πολύπλοκα. Αυτά που κάνω εγώ, έτσι και λέω εγώ, είναι 40 χρόνια και που ασχολούμαι επί του θέματος. Δεν ασχολήθηκα χθες. Όπως είπα και Σωστά. το παράδειγμα με το βόρειο. Παίρνει άλλος βόρειο. Να το κάνεις το βόρειο τι? Αφού δεν είναι βιοδιαθέσιμο το βόρειο που παίρνεις. Φάει με το κιλό το βόρειο μέσα στο σώμα σου δεν θα περάσεις. Είναι άλλοι οι μηχανισμοί για να μπει το βόρειο στο σώμα. Έτσι. Ένα παράδειγμα, είπα, τέτοια παραδείγματα υπάρχουν χιλιάδες, έτσι. Δεν είναι μόνο ένα. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, ποτέ δεν ήμουν καλύτερα, ειλικρινά, και πιστεύω ότι τα πρωτόκολλα για να λειτουργήσουν καλά χρειάζονται τουλάχιστον 4 μήνες.
Ναι, εξαρτάται πόσο βεβαρημένος είναι ο οργανισμός μας, έτσι. Έτσι, για να το νιώσεις δηλαδή όλο αυτό, τη θεραπεία, δηλαδή εγώ κατάλαβα μετά τους 3 μήνες ότι είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι πάντως, Θεοδώρα, για την ομολογία σου. Να περιμένουμε και τις εξετάσεις να μπει η υπογραφή Έτσι, σωστά. και θα τα ξαναπούμε. Σωστά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από μένα, που είναι πάρα πολύ λίγο, Παρακαλώ. και να είστε καλά και να συνεχίσετε το θεάριστο έργο αυτό. Σε ευχαριστώ, Θεοδώρα. Σας ακούω από κάτω. Καλό σου βράδυ. Επίσης. Γεια. Είπαμε ο κάθε ένας στην ειδικότητά του. Τώρα, για να μάθει κανείς συμπληρώματα διατροφής σωστά, θα πρέπει να έχει μία πείρα 40 έτη. Δεν μαθαίνει συμπληρώματα διατροφής επειδή διάβασες στο Google, επειδή διάβασες 5 πράγματα από εδώ και από εκεί. Πρέπει να ξεχωρίσεις και τις μελέτες μέσα, ποιες μελέτες είναι ψέματα, ποιες μελέτες είναι αλήθεια. Έτσι, γιατί υπάρχουν ψέματα μέσα. Δεν πρέπει να ακούς μόνο αυτός που πουλάει το συμπλήρωμα. Τι λέει? Είναι το καλύτερο και είναι έτσι και είναι αλλιώς. Πρέπει να το ελέγξεις. Να δεις ποιο συμπλήρωμα πραγματικά δουλεύει ή δεν δουλεύει. Όπως είναι το Q10. Για το Q10 εγώ αφιέρωσα 1 χρόνο. 1 χρόνο. Πήγαινα και έκανα εξετάσεις στην Κατερίνη. Έτσι, ο γιατρός εκεί ούτε καν ήξερε τι θα πει το Q10. Το είχε ακούσει έτσι για τις κρέμες και για την ομορφιά, αυτός, ας το πούμε. Δεν ήξερε. Και του λέω, φέρε ό,τι χρειάζεται για να κάνουμε το Q10 εδώ πέρα μέσα, στο δικό σου το εργαστήριο. Και τα έφερε ο άνθρωπος όλα αυτά που χρειάζεται και κάναμε Q10 συνέχεια. Έπαιρνα σκεύασμα από το Q10 το ένα, έπαιρνα Q10 από το άλλο. Το Q10 είναι ένα πολύπλοκο πράγμα, δεν είναι απλά όπως το λένε Q10, πήρες Q10 και έγινε και είσαι εντάξει. Ο οργανισμός μας είναι γεμάτος Q10. Όταν είμαι γεμάτος. Το θέμα είναι να μπορέσει ο οργανισμός αυτό το ουμπικουινόν μπορεί να το μετατρέψει σε ενεργή μορφή ουμπικουινόλ. Και δεν είναι το θέμα πήρα ουμπικουινόλ εγώ εξωτερικά. Αυτό το ουμπικουινόλ που πήρα εγώ είναι πραγματικά δραστικό? Άλλη ερώτηση μεγάλη. Όχι. Έχει αποδειχθεί μόνο τη σκανέκα το ουμπικουινόλ είναι πραγματικά δραστικό. Όλα τα άλλα είναι σαβούρες. Όταν είμαι σαβούρες είναι πεταμένα λεφτά. Όχι ότι θα πάθει κανείς τίποτα άμα φάει 1 κιλό Q10. Έτσι. Δεν θα πάθει τίποτα. Απλά δεν θα έχει δράση. Γιατί άμα δεν γίνει η ενεργή μορφή του Q10 δεν κάνει καμία δουλειά στο σώμα μας. Είχα δώσει, ξέρω εγώ, 3.000 σε εξετάσεις και εγώ δεν ξέρω σε πόσα διαφορετικά σκευάσματα αγόρασα και δοκίμαζα και πήγαινα και έκανα εξετάσεις συνέχεια. Αυτό είναι, θα πει, όχι μόνο μελέτη και έρευνα. Θέλει και έρευνα. Όχι διαβάσαμε κάτι στο Google και το δέσαμε κόμπο τώρα και αυτό είναι. Δεν πάει έτσι το έργο, όπως το φαντάζονται πολλοί. Γιατί γίνανε όλοι οι δήμονες. Τώρα τελευταία βλέπω. Πηγαίνουν στο Google, διαβάζουν άμα αυτό, το κάνουν ανακοίνωση από εδώ, από εκεί και όποιο πάρει ο χάρος. Τι λες εσύ Χριστό σε αυτά που λέω? Να μην ακολουθούν τέτοια άτομα και να μην ασχολούνται με άτομα τα οποία δημοσιεύουν από τεχνική νοημοσύνη. Σήμερα μια κυρία είχε ένα κάρο προβλήματα και λέει, ρώτησα το chat GPT, λέει ότι η βιταμίνη D πρέπει να παίρνω 2.000 μονάδες την ημέρα. Καλά, λέω, άμα ακούς το chat GPT κάηκες της, λέω. 2.000 μονάδες την ημέρα δίνουμε στα μωρά που είναι 10 κιλά. Τώρα άμα είσαι εσύ 10 κιλά, της λέω, πάρε 2.000 μονάδες, τι να σε κάνουν.
Μην ασχολείστε με τέτοια άτομα. Ο Μπάμπης έχει εμπειρία πολλών χρόνων και επίσης δεν χρειάζεται να αποδείξει κάτι ο Μπάμπης. Το απέδειξε ήδη, πάνω από πόσες χιλιάδες άτομα έχουν θεραπευτεί. Αυτά είναι τα αποδεικτικά, ότι θεραπεύτηκε ο κόσμος. Οι άλλοι δεν θεραπεύσε κάποιον, οι άλλοι που βγαίνουν από τα chat GPT δεν θεράπευσαν κανέναν. Λοιπόν, ανεβάσαμε το φίλο μας τον Εμμανουήλ που προσπάθησε εδώ και μισό χρόνο να ανέβει και δεν τα κατάφερνε. Γεια σου Εμμανουήλ. Μας ακούει ο Εμμανουήλ? Έπεσε πάλι. Λοιπόν, ανεβάζουμε την Έφη. Η Έφη μας ακούει? Λοιπόν, για το θέμα του Βορείου θα μου στείλετε μήνυμα, δεν θέλω να το πω δημόσια, έτσι. Θα μου στείλετε μήνυμα και θα σας πω πώς μπορείτε να ενεργοποιήσετε βιοδιαθέσιμο βόρειο στο σώμα σας. Μία είναι η μέθοδος, δεν υπάρχει άλλη. Η Έφη δεν μας ακούει. Δεν πειράζει. Η Μάρθα. Ντούρα Μπάι. Μας ακούει η Μάρθα? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Όλα καλά, όλα καλά. Κατά λάθος ανέβηκα, σας ακούω. Περιμένω ακόμα τη βιταμίνη να έρθει, τη ρεσβερατρόλη. Μάλιστα. Ήθελα να σας πω, όταν πίνω το ginger βάζω 2 κουταλιές γιαούρτι. Καλά κάνω? Το ginger μπορεί να βάζεις ό,τι θέλεις. Οκ, αυτό. Γιατί το πίνω καλύτερα με γιαούρτι. Βάλε γιαούρτι, βάλε ρόδι, βάλε και εγώ Ναι. βάλε καφέ. Ωραία. Εκτός από ξηραφάκια, Ξηραφάκια, εκτός άμα είσαι καμία φακύρισα. Εντάξει, περιμένω τώρα και τη ρεσβερατρόλ να δω με τα χέρια μου, γιατί αρχίζουν πονάνε τα γόνατα, τα χέρια δεν κλείνουν, τα δάχτυλά μου. Ναι, Θα δούμε. το ginger είναι θαυματουργό. Ναι, πάω καλύτερα πάντως, πάω πολύ καλύτερα, κοιμάμαι, δόξα τω Θεώ. Γλίτωσες κιόλας και αυτά που θα ερχόντουσαν, έτσι. Γλίτωσα, ήμουν έτοιμη για μπαστούνι, περπάταγα μες στο σπίτι με το γόνατό μου και μου έλεγε ο γιατρός πέρασε να κλείσεις ραντεβού για χειρουργείο. Με το ένα πόδι θα πηδάς, σαν τη σκαγκουρό. Σίγουρα. Πάντως πάω πολύ καλά. Να σας πω, έχω παραγγείλει τη μάσκα. Πόση ώρα θα τη βάζω? Μισή ώρα την ημέρα θα τη βάζεις. Θα βλέπεις και την τηλεορασίτσα σου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μισή ώρα έχει σε πόσους βαθμούς? Όχι, ανάβεις το κόκκινο φως μόνο, έτσι, μόνο το κόκκινο. Το κόκκινο φως και μισή ώρα, Μισή ώρα, ναι. Και αυτό βοηθάει και σε ευριαγγείες Παντού βοηθάει, γιατί δεν είναι το κολαγόνο πάλι. Ωραία. Εντάξει, καλή συνέχεια, σας ακούω από κάτω. Έγινε, καλό Γεια βράδυ. σου Χρήστο, καλό βράδυ, ευχαριστούμε για όλα, να είστε καλά. Δεν μου λες, Χρήστο, ξέρεις πως βγήκε το όνομα καγκουρό? Έλα. Ξέρεις πως βγήκε το όνομα της καγκουρό? Όχι. Να το πούμε λίγο, να γελάσουμε λίγο. Όχι, Είχανε δεν πάει ξέρω. στην Αυστραλία, ρε παιδί μου, και είδανε την καγκουρό. Και του λέει ο Άγγλος, έναν εκεί που ζούσε, του λέει τι είναι αυτό? Και ο άλλος δεν κατάλαβε τι τον έλεγε και του λέει δεν κατάλαβα. Και το δεν κατάλαβα στα Αυστραλέζικα τα παλιά, ας το πούμε, λέγεται καγκουρό.
Και του λέει καγκουρό, δεν κατάλαβα. Λέει. Και από εκεί πήρε το όνομα η καγκουρό, να ξέρεις. Λοιπόν, Μάλιστα, το μάθαμε και αυτό, Μπάμπη. Κάποιος έγραψε κάτω, ρωτάνε για τη μάσκα, θέλω και εγώ, γράφει η Σμαράδα. Η Λίλια γράφει ότι υπάρχει, λέει, έχει βαθμούς πάνω η μάσκα, λέει, μέχρι το 10, ανάλογα στο μοντέλο. Η Χαρά 2 λέει το βόρειο σε τι βοηθάει. το βόρειο τι είναι, ένα απαραίτητο ιχνοστοιχείο. Ο άνθρωπος χρειάζεται όλα τα πάντα από ιχνοστοιχεία, έτσι, τα πάντα. Και το λίθιο και το βόρειο, γενικά σχεδόν όλα. Απλά οι σημερινές τροφές δεν τα έχουν μέσα. Και πρέπει να κάνουμε μια συμπλήρωση σε αυτά τα θέματα. Ο οποίος ρωτάει από ποια ηλικία παιδιού παίρνουμε, λέει, τη βιταμίνη D και τα πρωτόκολλα, λέει. Από την ώρα που γεννιέται το παιδί. Και όχι μόνο, και από την ώρα που είναι έγκυος η μητέρα πρέπει να παίρνει βιταμίνη D. Η Χαρούλα. Ακούμε τη Χαρούλα. Δεν μας ακούει η Χαρούλα. Για να δούμε. Ανεβάσουμε το Σπύρο. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα. Σε ακούμε. Πήρα 2 μήνες τη βιταμίνη D3, την D που μου είπες, και πήγα από το 50, πήγα στο 90. Τώρα τι κάνω? Εκεί να μείνεις. Πόσες μονάδες έπαιρνες? 20.000. 20.000 να συνεχίσεις. Θα παίρνω και τα K2 που μου είχες πει σαν έξτρα για τις τενοντίτιδες. Ναι. Και K2 θα παίρνεις και ω3 θα παίρνεις επιπλέον. Μπράβο. Ναι. Και ασερόλα θα πάρεις. Ναι, πήρα. Απλώς μου είχες πει 2 με 3 K2, τόσα θα παίρνω. Ναι. Και θα ξεχάσεις τι θα πει τενοντίτιδα. Αλλιώς δεν θα την ξεχνώσεις ποτέ την τενοντίτιδα. Όχι, θα το κάνω συνέχεια αυτό, εσάι. Εντάξει, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Και θέλω να κάνεις, ξέρεις τι, μια εκπομπή, αν γίνεται. Συγγνώμη κιόλας. Σήμερα, ας πούμε, είχα πάει στο σούπερ μάρκετ και πήγα να πάρω σταφίδες. Και κοιτάω πίσω τα συστατικά και βλέπω ηλιέλαιο, κραμακέλαιο κτλ. Και λέω, είναι δυνατόν τώρα στις σταφίδες? Δεν τα ξέρω αυτά, φίλε μου Σπύρο. Δεν μπορώ να τα ξέρω. Παντού υπάρχει το ηλιέλαιο. Ναι, κοίταξε, είναι το κόλπο τέτοιο. Δεν είναι μόνο το ηλιέλαιο που κάνει πρόβλημα. Είναι και άλλα πράγματα. Ναι, εγώ σου λέω, ξέρεις, το πιο απλό λέμε, κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα. Οκ, λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Σε ευχαριστώ πολύ και συνεχίζω συνέχεια. Δεν την 20, δεν τη σταματάω συνέχεια κάθε μέρα. Πώς αισθάνεσαι τώρα καθώς θα ξεκίνησες? Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πας από το καλό στο καλύτερο, ενώ παλιά πήγαινες από το κακό στο χειρότερο. Φυσικά, πολλούς πόνους και τα λοιπά. Ναι, όσο πάω κάνω και τα τζίτζερ, όλα, τα κάνω όλα, τα πρωτόκολλα, όλα, τα πάντα. Μπράβο Σπύρο, μπράβο. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία σου εύχομαι παρακάτω. Ευχαριστώ. Γεια σου. Σπύρο. Σήμερα έτυχε να συζητήσω με μια κυρία και είπε, μίλησα με τον γιατρό τον τάδε, δεν θέλω να πω όνομα, και της είπε, ο γιατρός λέει, να κάνεις τα πρωτόκολλα του Κακουλίδη. Να συνεχίσεις τα πρωτόκολλα του Κακουλίδη. Και λέει τώρα, βέβαια ο Κακουλίδης δεν ξέρει αυτά που τα ξέρουμε εμείς οι γιατροί. Ναι ρε παιδιά, εγώ δεν πήγα να σπουδάσω γιατρός. Δεν ξέρω αυτά που σπουδάσατε εσείς στην ιατρική. Το μοναδικό που ξέρω από εκεί πέρα μέσα είναι ποια φάρμακα είναι επικίνδυνα. Από εκεί και πέρα, αυτά είναι όλα δουλειά των γιατρών. Δεν είναι δικιά μου δουλειά. Εμείς εδώ μιλάμε για διατροφή. Και τι ελλείψεις έχει η διατροφή που έχουμε σήμερα, ο σημερινός άνθρωπος. Γι' αυτά μιλάμε. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα. Δεν γίνεται. Ο βοτανολόγος ξέρει τα βότανα, ο γιατρός ξέρει τα φάρμακα, ο Κακουλίδης ξέρει τα συμπληρώματα,
και πώς λειτουργούν τα συμπληρώματα, δεν μπορεί να τα ξέρει ένας άνθρωπος όλα. Δεν γίνεται. Και το ότι ξέρουν τα συμπληρώματα, αυτό το έχουμε αποδείξει εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται δηλαδή, μετά από τόσους χιλιάδες κόσμο που γίνανε καλά, τι άλλο να λέμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ανεβάσαμε τσικ. Μας ακούει ο τσικ. Τσικ. Έφη, έλα. Αύριο. Έφη, ήρθε η σειρά σου. Είμαι εγώ έρχομαι. Εσύ είσαι. Έρχομαι. Τι μου κάνετε? Όλα καλά, εσύ. Πώς είστε? Καλά κι εμείς. Μια χαρά. Από Κορώνημη σας βλέπω. Καλαμάτα κάτω. Μάλιστα. Είστε καλά? Εμείς είμαστε πολύ καλά. Μετά τι θα γινότανε? Πώς θα γινότανε αυτό? Πώς θα γινότανε αυτό? Ναι, μπράβο. Και εσείς θα είστε πάντα καλά γιατί τα ξέρετε χρόνια. Εμείς τα ακούμε τώρα. Μια περίπτωση από μια κυρία που εδώ πέρα είχε πάει τον πατέρα της στο γιατρό και ο γιατρός ήταν σε χειρότερη κατάσταση από αυτόν. Και λέει, σιγά μην εδώ πέρα, λέει, και σηκώθηκε και έφυγε. Μα οι γιατροί δεν είναι στα καλά τους, δεν ξέρουν. Την τύφλα τους στη μαύρη, τίποτα δεν ξέρουν. Τους λες για ομοκυστεΐνη και σου λέει, ένας γιατρός, ένας αγροτικός μου είχε πει, όταν του είχα πει για την ομοκυστεΐνη πρώτη, μου λέει η ομοκυστεΐνη είναι, να φανταστείς, μου λέει, δεν χρειάζεται να κάνεις εξέταση. Είναι όπως η ομάδα αίματος, όπως έχουμε ένα άλλο, πώς το λένε μωρέ, δεν θυμάμαι. Κάτι δηλαδή του οργανισμού, το οποίο δεν διορθώνεται. Και είναι γιατρός αυτός. Το είδαμε. Καταλάβατε. Άλλος είναι 80 και το κατεβάσαμε στο 7. Δεν διορθώνεται. Ναι. Έρεψε τα γκούρια με το μάτι αυτός. Εγώ την προηγούμενη φορά είχα 7 ακόμα τόσο. Πολύ καλά είσαι. Τώρα δεν ξέρω. Μου κάνει, ναι. Και την day ήταν 90. Σίγουρα και τα πρωτόκολλα, έτσι. Θα κάνω μόνο το γιαούρτι. Γιαούρτι ή γιοκ. Να το κάνεις το γιαούρτι. Δεν μπορώ να το φάω. Δεν έχω φάει γιαούρτι ποτέ. Σας το είχα πει και την προηγούμενη φορά. Γιαούρτι στη ζωή μου ποτέ. Έχουμε και άλλη μέθοδο. Για πες μου. Θα μου στείλεις μήνυμα. Άμα μου την πεις αυτή θα το κάνω. Και θα το κάνουμε από γάλα σόγιας. Όχι με γάλα, να μην κάνουμε γιαούρτι. Είναι γάλα σόγιας. Να κάνουμε κάτι άλλο. Είναι γάλα σόγιας. Δεν έχει καμία σχέση με το γιαούρτι. Θα σας στείλω μήνυμα. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω. Καλά, εκεί η μέση μου και τέτοια μου φτιάξανε, τα πόδια δεν πονάνε. Το άντρας μου ήταν δελτίο καιρού, κάθε αλλαγή του, όταν άλλαζε ο καιρός, του μπορούσαν τα πόδια. Με μαγνήσια και με αυτά όλα που παίρνουμε, ούτε σταμάτησε να μου λέει τον καιρό. Εκτός από αυτά όμως, εγώ είχα ένα πρόβλημα, με έπιανε σαν κρίση πανικού και μου ανέβαζε πίεση. Δηλαδή και η πίεσή μου μένα κανονικά είναι 12, κανονική πίεση. Αλλά ξαφνικά με έπιανε σε μια ταραχή και μου πήγαινε 18. Και σε μια τέτοια περίσταση μου είχε πάθει ένα ισκεμικό. Τώρα είμαι αρκετούς μήνες με τα πρωτόκολλα και μόνο και για να αντιμετωπίσω αυτή την πίεση που μου έκανε το 18, έπαιρνα Ζάναξ. Μόνο ημερημιστικό, δεν έπαιρνα χάπι για πίεση. Τώρα είμαι αρκετούς μήνες τώρα που δεν με έχει ξαναπιάσει. Γλίτωσες κι εσύ. Αν γλίτωσα, το είχα χρόνια. Αν γλίτωσα, σώθηκα, όχι γλίτωσα. Τώρα, γελάτε, τι γελάτε, ξέρετε τι τραγικό είναι αυτό, εκεί που είσαι στα καλά σου, να σε πιάνει ταραχή και να σου ανεβαίνει πίεση και να μην ξέρεις τι σου γίνεται. Έχει δράμα. Είναι επικίνδυνο, μπορεί να μείνεις και στον τόπο, εκεί πέρα που είσαι. Βέβαια είναι επικίνδυνο. 18 μια φορά, τότε που έπαθα το ισκεμικό μου είχε πάει 20 πίεση. Και η παλμή της καρδιάς 140, δηλαδή ταχυπαλμίες και τέτοια. Ήταν κρίση πανικού και τέτοιο. Τώρα είμαι μια χαρά. Τουμ. Χάρη σε εσάς φυσικά. Χάρη σε εσάς. Λοιπόν, να σας πω κάτι άλλο. Εγώ ακούω τώρα, σας ακούω και στα live και σε αυτά ή στο YouTube, άμα δεν προλάβω. Είναι τόσες πολλές πληροφορίες. Τώρα άκουσα για το Βόρειο, ας πούμε. Κάθε μέρα τη μάσκα, δεν την είχα ακούσει, όλα πράγματα. Δηλαδή έχετε πολλή γνώση. Εσείς πρέπει για ό,τι 43 χρόνια για την ιατρική. Αυτά. Δεν ασχολούμαι χθες. Ξέρω.
Το ξέρω. Δηλαδή, ό,τι είναι για την ιατρική, όσα είχαμε μάθει τόσα χρόνια, για όλα έχετε το αντίδοτο, έχετε κάτι διαφορετικό. Κοίταξε, είμαστε της πρόληψης. Το ξέρω. Είμαστε της Ξέρω. πρόληψης. Να μην μπερδεύουμε. όχι μόνο Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Εντελώς. Είστε μόνο της πρόληψης. Είστε της πρόληψης, αλλά και για όταν θα συμβεί και κάτι, όπως εμένα, με τις κρίσεις πανικού μου δώσατε και το φάρμακο. Ναι, γιατί τι γίνεται, πήγαμε στο αίτιο που είχε στο Πήγαμε στο πρόβλημα. αίτιο. Ναι, το άντρα μου, ας πούμε. Αν τα είχες πάρει πιο μπροστά και είχες κάνει πιο Δεν θα μπροστά, είχε το πρόβλημα. δεν θα το πάθαινες. Ναι, αλλά τώρα εμείς όλοι, οι κάποιας ηλικίας, άσε που οι νέοι δεν μας ακούνε, οι κάποιας ηλικίας έχουμε τα προβλήματά μας που μας έχουν έρθει από την κακή χρήση της ιατρικής. Καταλάβατε. Σωστά, υπάρχουν και Έχουμε αυτά. μικροθέματα. Δεν σκεφτήκατε ποτέ να κάνετε ένα βιβλίο να γράψετε. Όλο αυτό να τα αφήσετε. Κοίταξε, θέλω να γράψω ένα βιβλίο για τη βιταμίνη D, έτσι, που την ξέρω πάρα πολύ καλά. Όμως δεν έχω το χρόνο να το γράψω. Θέλω και αυτό το χρόνο. Εγώ νομίζω ότι ξέρετε όχι μόνο τη βιταμίνη D πολύ καλά, ξέρετε πάρα πολλά πράγματα πολύ καλά. Ναι, όμως η βιταμίνη D είναι το κλειδί. Το κλειδί από εκεί ξεκινάει. Είναι ο βασιλιάς, όπως λέτε. Όλων των άλλων. Ο βασιλιάς. Δεν στη βιταμίνη D όλα είναι άκυρο. Το ξέρω, το ξέρω. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Μπάμπη. Η κόρη μου, το έγραψε και στο μήνυμα, υποφέρει από μικρό παιδί με πόνους περίοδου. Δηλαδή στο κρεβάτι μένει. Συνέχεια, κάθε φορά. Τι, και παίρνει βιταμίνες, παίρνει τα πρωτόκολλα αυτή. Το γιαούρτι δεν το κάνει, βαριάται, δεν ξέρω γιατί. Να το Αλλά κάνει. τα κάνει. Όλα, κοίταξε, όλα αυτά δρούνε Είναι συνδυαστικά. μαζί το ξέρω. Έτσι. Είναι σαν ένα ορολόι. Τα γρανάζια Ναι, του το ξέρω. υπολογείου. Άμα λείπει ένα γρανάζι, δεν δουλεύει το άλλο. Δεν έχει κάτι εξτρά να πάρει, ας πούμε, Εντάξει, εκτός από μπορούμε αυτά. να δώσουμε και επιπλέον Β3. Έτσι, να Β3. πάρει και Β3. Ναι, και άμα είναι πολύ υπόνη της, να πάρει και το αγριομάρουλο σε βάμα. Αγριομάρουλο σε βάμα και Από το Β3. γιατροσόφι θα το βρεις. Γιατροσόφι λέγεται. Γιατροσόφι λέγεται. Λέγεται η εταιρεία αυτή που το κάνει. Αν πάει γράψει Α, η γιατροσόφι εταιρεία. αγριομάρουλο, θα στο βγάλει. Και θα πάρεις εκεί τηλέφωνο και θα πεις πώς πρέπει να το παίρνουμε. Και θα αυτοί ξέρουν πώς το κάνει. Και Β3 μου είπατε. Θα Και τους το πω. Β3. Ναι. Θα σας στείλω ένα μήνυμα να μου στείλετε το συνταγή για γιαούρτι, να βάζω πρωτόκολλα μέσα και Ναι, τέτοια. ναι. Να σου τη Γιατί στείλω. το πίνει ο άντρας μου και μου λέει δοκίμασε, αλλά δεν. Εγώ. Εντάξει, τώρα με τη σόγια θα βάζεις και λίγο ζαχαρίτσα μέσα ή κάποιο γλυκαντικό και κανένα Ναι, και φρουτάκι και μετά θα γίνεις φαν. Θα λες Ναι, μόνο, αλλά μόνο αυτό θα τρώω τώρα. ο άντρας μου τρελαίνεται, τρώει γιαούρτι αβέρτα. Και το έτρωγε το γιαούρτι. Θα σας στείλω ένα μήνυμα να μου το στείλετε στο τέτοιο. Και από εβδομάδα πρέπει να γράψουμε εξετάσεις να κάνουμε και εγώ και ο άντρας μου να δούμε πώς είναι τα πράγματα, πώς είναι η ιδέα μας και όλα αυτά. Και θα σας ενημερώσω. Πολύ χαίρομαι που σας βοήθησα τόσο πολύ. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μια χαρά. Όλα καλά. Να είστε καλά. Χίλια καλά να δείτε. Ο Θεός βλέπει, πιστεύω, από εκεί πάνω. Δεν είναι... Ο Θεός Ο ξέρει. Θεός όλα τα βλέπει, δεν του ξεφεύγει τίποτα. Όλα τα βλέπει και όλα τα ξέρει και ξέρει τον τρόπο να σας τα αποδώσει. Δεν Να έχω είστε καλά, καλά κύριε με το Θεό. Είμαι πλήρες Να είστε ευχαριστημένος. Να είστε καλά, πάντα καλά να είστε. Έγινε καλό σου βράδυ. Έγινε καλή νύχτα. Γεια σας. Να είστε. Γεια. Για πες Χριστό. Το χάσαμε το Χριστό. Έχουμε... Εδώ είμαι. Υπάρχει για τις πόνος περίοδο, υπάρχει και το αποξηραμένο σπαθόχορτο σε τσάι. Εντάξει, αυτά Μπορούν τα ξέρει ο λόγος. να πάρει... Ναι, εμείς πρέπει να ζητήσουμε το λόγο επί του θέματος. Έτσι. Το Χριστινάκι μπορούμε να ρωτήσουμε, το Χριστινάκι. Ναι, την έκανα αίτηση να έρθει. Να ανέβει. Επίσης, ναι.
Επίσης, μας γράφουν κάτω στα σχόλια, πείτε μας λέει για το γάλα σόγιας. Ναι, μου στείλουν μήνυμα, να του στείλω τη συνταγή. Γεια σου Χριστινάκη. Καλησπέρα Ωραία. κύριε Παύλη, καλησπέρα Χριστό, τι κάνετε? Όλα καλά. Δεν μου λες Καλώς άκουσες ήρθες. προηγουμένως που Καλώς ήρθες. Δεν κατάλαβα. μια κυρία που έχει προβλήματα με την περίοδο και πόνους. Λέει ένας Λιγαριά, άλλος, λιγαριά. Η περίοδος φτιάχνουμε σπαθμό ορμονικό χάρτο, λέει. ισοζύγιο μόνο με τη λιγαριά. Το βάμα της λιγαριάς είναι δοκιμασμένο σε αυτές τις περιπτώσεις, σε περιπτώσεις πόνο περίοδου, είναι ιδανικό, αλλά και σε κλιμακτήριο καταπραίνει τα συμπτώματα της μηνόπαυσης. Οπότε η λιγαριά μπορεί και το φασκόμηλο, αλλά θεωρώ τη λιγαριά, τους σπόρους της λιγαριάς σε βάμα, ότι είναι ιδανικό για τις περιπτώσεις αυτές και βοηθάει πολύ καλά στη ροή, οπότε καθαρίζει γρηγορότερα η γυναίκα που έχει πρόβλημα και καταπραίνεται ο πόνος. Δεν μου λες Χριστινάκη, συμφωνείς αυτό που είχα πει προηγουμένως, όλοι στο είδος τους. Ο βοτανολόγος στο είδος του. Ναι, συμφωνώ. Το είδος του. Ναι, Έτσι. αλλά το να πιούμε ένα τσάι δεν χρειάζεται ειδικό. Το να πιούμε ένα φασκόμηλο δεν χρειάζεται ειδικό. Δεν χρειάζεται. Πορευτήκαμε ανά τους αιώνες με τα βότανα. Θεραπευτήκαμε με τα βότανα. Όταν κάνεις κάτι επισταμένα, δηλαδή όταν κάνεις μια σοβαρή θεραπεία, δηλαδή τι θέλω να πετύχω, θέλω να κατεβάσω, ξέρω εγώ, κάποιες τιμές για οτιδήποτε, ναι, τότε μπορεί, αν θα πάρω βάματα, μπορεί να χρειαστεί να ρωτήσω. Το να πιω ένα τσάι όμως δεν χρειάζεται ειδικό. Αυτά είναι μέσα στο DNA μας τα βότανα. Ναι, όμως, Αποτελούμαστε από τα ίδια ένα- ιχνοστοιχεία. κάποιο τσάι μπορεί να είναι και προβληματικό. Δεν πρέπει να ρωτήσουμε ένα βοτανολόγο. Κοίταξε να δεις. Το χαμομήλι δεν είναι, το φασκόμηλο δεν είναι, η λιγαριά δεν είναι, η ρίγανη δεν είναι, το θυμάρι δεν είναι. Δηλαδή, βότανα που τα γνωρίζει ο Έλληνας δεν είναι τοξικά. Το Ναι, ταραξάκο εγώ δεν είναι. μια περίπτωση πήρε ένας ριγανέλιο, το κατέβασε κάτω από τη γλώσσα που το έβαλε και κόντεψε να μείνει στον τόπο. Το ριγανέλιο είναι εθέριο. Τα εθέρια θέλουν προσοχή, φυσικά και δεν τα χρησιμοποιούμε. Έτσι, ανεξέλεγκτα, και βεβαίως βάζουμε απλά μία σταγόνα από το ριγανέλιο μέσα σε ένα κουτάλι λάδι ελαιόλαδο για να το πιούμε. Δεν παίρνουμε εθέρια έτσι. Οτιδήποτε είναι επιθετικό, σας προτείνω σε όλους να μην το χρησιμοποιείτε. Το να πιω όμως ένα τσάι, το Γι' να αυτό απολαύσω... λέω, Χριστινάκη, θα Ναι, ρωτήσουμε δεν είναι τώρα. κάτι. Θα ρωτήσουμε ένα βοτανολόγο. Κακό είναι να ρωτήσουμε ένα βοτανολόγο. Άκουσε με, για να ρωτήσεις ένα βοτανολόγο πρέπει να κάνεις κάποια θεραπεία. Το να απολαύσω το βράδυ μου ένα τσάι, δεν χρειάζεται να ρωτήσεις κανέναν. Τα ελληνικά βότανα είναι απόλυτα ασφαλή. Ειδικά αυτά που γνωρίζουμε. Τώρα μην γνωρίζω ένα βότανο, οκ. Ναι, όμως έχουμε δει και άλλες περιπτώσεις, έτσι. Είδαμε ένας Ναι, που άμα έπαιρνε πιεις ένα σεροπράμ. καζάνι, ξέρω εγώ, βότανο, Είδαμε και την περίπτωση που έπαιρνε ένα σεροπράμ και πήρε πασιφλόρα και άρχισε και έβλεπε εξωγήινους. ναι. Εμένα προσωπικά όποιος με ρωτήσει, εάν μου πούν για το βάλσαμο, θα τους πω. Εάν δεν παίρνεις ψυχοφάρμακα, εάν δεν παίρνεις αγχολητικά, πιες Αυτό 3 δεν λέμε, φλιτζάνια την Χριστίνα, ημέρα για να πριν- φτιάξεις το Πριν άγχος σου. ρωτήσεις, πριν κάνεις και οποιαδήποτε κίνηση θα ρωτήσεις ένα βοτανολόγο. Να σου πει τι παίρνεις, παίρνεις ψυχοφάρμακα, παίρνεις εκείνο, παίρνεις το άλλο. Ναι. Να δούμε Αυτό μήπως υπάρχει αφορά κάποια θεραπείες. αλληλεπίδραση. Αυτό αφορά θεραπείες. Πώς λες εσύ τη θεραπεία της ΔΕ. Αυτό αφορά θεραπείες. Αν θα με πάρει μια γυναίκα και θα μου πει έχω πρόβλημα με την περίοδό μου, τι να κάνω, θα τη ρωτήσω τι παίρνει, τι δεν παίρνει κτλ. Και θα της πω πάρε βάμα λιγαριάς. Με αυτή τη δοσολογία. Το να πιει όμως ένα τσάι λιγαριάς ή 2 την ημέρα, δεν χρειάζεται να της πω απολύτως τίποτα. Τέλος πάντων, εγώ είχα δει μια φορά την περίπτωση αυτή με την πασιφλόρα. Ναι, συμβαίνει. Εκεί τα είδαμε όλα. Συμβαίνει. Έπρεπε να τρελαθεί το ο βάλσαμο άνθρωπος και μπορείς να να μείνει το μέσα πάρεις. στην τρέλα. Γι' αυτό λέω. Ναι. Δεν παίρνουμε ειδικά τα ψυχοτρόπα, τα φάρμακα όπως είναι τη βαλεριάνα, το βαλσαμόχορτο. Δεν τα παίρνουμε
μαζί με άλλα αντικαταθλιπτικά κτλ. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι αρχίζει να το καταλαβαίνει ο κόσμος. Αλλά το χαμομηλάκι, το θυμαράκι, η ριγανούλα μας, αυτά είναι βοτανάκια τα οποία... Ο κίστος. Πόσο κίστο. Ξέρετε ότι στην Χαλκιδική απάνω πήρουν μια κανάτα κίστο γιατί δεν έχει τοξικότητα οι άνθρωποι εκεί πάνω. Εγώ δεν το συστήνω. Εγώ λέω πιείτε 2 φλιτζάνια κίστο αν θέλετε να κάνετε αποτοξίνωση, ή 3. Εδώ το δίνουμε στην όσο του Λάιμ, έτσι, Ναι. και πραγματικά Ναι, με ναι. κανάτες. Πραγματικά με Ναι, κανάτες. ναι. Έτσι είναι. Τα βότανα είναι μέσα μας, παιδιά. Είμαστε στην Ελλάδα, είμαστε στο ωραιότερο οικόπεδο του πλανήτη. Έχουμε τα καλύτερα βότανα και θα πρέπει λίγο να το δούμε όλοι. Να απολαύσουμε ένα τσαγάκι το βράδυ, να απολαύσουμε ένα βάμα. Δεν είναι κακό. Είναι μέσα μας τα βότανα. Είναι στο DNA μας. Να μην τα φοβόμαστε τόσο πολύ. Να ρωτήσουμε φυσικά κάποιον που είναι γνώστης εάν θέλουμε να κάνουμε θεραπείες. Συγκεκριμένες θεραπείες. Αλλά κατά τα άλλα δεν έχω κανένα τοξικότητες. Πολύ φασαρία ο Νικόλαος εκεί. Πω. Λοιπόν, ανεβάζουμε την Ελένη. Μας ακούει η Ελένη? Δεν μας ακούει η Ελένη. Η φωτογραφία αυτή τι είναι, κύκλοπας είναι, τι είναι? Με ένα μάτι. Κύκλο, με ένα μάτι, Μπάμπη. Με ένα μάτι είναι. Μπάμπη, να σου πω κάτι που είπες προηγουμένως, θέλω να προσθέσω για να ελαφρύνουμε λίγο την εκπομπή. Πήγε μια ξάδερφή μου σε ένα διαιτολόγο για να δυνατήσει, για να χάσει τα κιλά της, και ο διαιτολόγος ήταν 180 κιλά. Και μετά από 5 λεπτά σηκώθηκε και έφυγε. Λέει, λυπάμαι, αλλά δεν είστε, λέει, σοβαρός. Εσείς, δηλαδή, δεν καταφέρετε να χάσετε εσείς κιλά, θα χάσετε, λέει, εμένα. Ναι. Τώρα, κοίταξε, αυτοί οι διαιτολόγοι όλοι. Δώσου με, Χρήστο. Το νούμερο 1, το νούμερο 1 για να χάσεις κιλά είναι πρώτα απ' όλα η βιταμίνη D. Δεύτερον, είναι η ρεσβερατρόλη. Αυτά τα δύο πρέπει να μπουν μέσα σε όλο το θέμα. Ποιος διατροφολόγος θα σου τα δώσει αυτά? Κανένας. Δεν ούτε καν ξέρουνε. Και πας σε κάποιους άλλους διατροφολόγους και σου λέει θα τρως 10 γεύματα μικρά την ημέρα. Τι λες, ρε? Ξέρεις τι λες? Μάλλον δεν ξέρεις τι λες. Τώρα αυτοί οι διατροφολόγοι τι να πω? Εντάξει, πήραν πτυχία. Οι άνθρωποι δεν ξέρω πού τα δίνουν τα πτυχία και πώς τα δίνουν αυτά τα πτυχία, δεν μπορώ να καταλάβω. Μα είναι τον ο ίδιος ο διατροφολόγος να τρώει 3 πίτσες και να λέει στον άλλον θα χάσεις εσύ, ενώ ο ίδιος δεν θέλει να χάσει. Είμαστε στα καλά μας. Ναι. Πώς πρέπει για να λειτουργεί το πρωτόκολλο του? Λοιπόν, ανεβάζουμε την Ελένη Σπανού. Μας ακούει? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Ελένη. Τι κάνετε, πώς Καλώς είστε? την, καλώς την. Γεια σου, Χριστάρα. Τίποτα, σας Δόξα τω Θεώ, παρακολουθώ. όλα καλά. Κατά λάθος βγήκα να ανέβω, αλλά δεν πειράζει. Θέλω να πω ότι και εγώ, την μαρτυρία μου, αυτή η μέση μου, πώς με κάνατε καλά. Τι να σας πω, σας είμαι πολύ ευγνώμων. Γλίτωσες. Πολύ ευγνώμων. Μου έκανε πάρα πολύ καλό το DJ και όλα τα υπόλοιπα βέβαια. Και άργησες να τα πάρεις, έτσι. Εγώ θυμάμαι τα άκουγες. Από το Μάρτι τα άρχισα. Α, ωραία. Από το Μάρτι, στους 3 μήνες όπως το λέτε ακριβώς, είδα όλα μου τα καλά. Στους 3 μήνες. Θέλει υπομονή. Ναι, εντάξει, ευτυχώς που έχουμε. Όλα θέλουν υπομονή, γιατί αυτά δεν είναι, αφού είναι φυσικά πράγματα, επόμενα είναι, ναι. Λοιπόν, εγώ σας ακούω από κάτω. Έγινε, Ελένη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χριστάκο, θα τα πούμε και μετά.
Καλό σου βράδυ. Θα τα πούμε μετά. Ευχαριστώ Να επίσης, είσαι καλά. επίσης. Λοιπόν, για να δούμε ποιος άλλος θέλει. Κάποιος, η Ρούλα Στέργιο γράφει για τη τρανς ρεζεβατρόλιο. Όταν δεν έχουμε πρόβλημα με ζάχαρο, πόσα πρέπει να πάρουμε? Κοίταξε, ή παίρνεις τρανς ρεσβερατρόλ ή δεν παίρνεις. Πάλι 4. Πάλι 4. Άμα το κάνουμε σωστά. Πάλι 4. Η τρανς ρεσβερατρόλη ενεργοποιεί κάτι γονίδια, τα λεγόμενα SIRT γονίδια, τα οποία δημιουργούν ένα είδος αυτοφαγίας. Έτσι. Και έχει πάρα πολλά ευεργετικά αποτελέσματα η ρεσβερατρόλη. Λοιπόν, τώρα βγαίνουν κάποιοι και δεν υπάρχει μελέτη και δεν υπάρχει εκείνο. Καλά ρε παιδιά, τι να τις κάνουμε εμείς στις μελέτες? Το θέμα είναι τι γίνεται στον κόσμο. Έτσι. Ο κόσμος γίνεται καλά με τη ρεσβερατρόλη, γίνεται καλά με το διαβήτη του, χάνει τα κιλά του. Τώρα δηλαδή, ποιος θα την πληρώσει τη μελέτη αυτή? Ποιος θα την πληρώσει? Αφού δεν υπάρχει περίπτωση να την πληρώσει κανένας, γιατί να υπάρχει μελέτη? Αν είναι κάποιο φάρμακο και έχει καμία πατέντα, θα κάνουν 1000 μελέτες εκεί πέρα πάνω. Ναι, θα κάνουν 1000 μελέτες. Όμως αυτά που θα σε αποκρύψουν στη μελέτη, στα λένε? Όχι. Δεν στα λένε. Αυτοί που πήραν ο Ζέμπινγκ, μπάμπι, πάθανε παγκρεατίτιδα. Τώρα το αποσύρανε το Ζέμπινγκ, το αποσύρανε. Ναι, όμως δεν τα είπανε πιο μπροστά. Πέσαν όλοι στο Ζέμπικ, στο Μουτζάρο, όλοι σαν τα αρνιά πέσανε εκεί πέρα μέσα, την πατήσανε και τώρα κλαίνει. Έτσι. Τώρα κλαίνε, γιατί σακατεύτηκαν. Ναι, γιατί θέλει ο άλλος τη γρήγορη λύση. Λέει το φάρμακο. Ρε παιδιά, τα φάρμακα δεν είναι καραμέλες. Πάρτε το χαμπάρι, γι' αυτό λέγονται φαρμάκια. Έτσι, δεν λέγονται συμπληρώματα διατροφής, λέγονται φαρμάκια. Φάρμακα ίσον φαρμάκια. Θέλει γιατρό, ενήμερο γιατρό και να σας δώσει τα σωστά και να ξέρει τι θα σας δώσει. Λοιπόν, ανεβάσαμε τον user 6613, μας ακούει? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε ακούμε? Σε ακούμε, όμως δεν σε ακούμε Καλησπέρα. τώρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Εμείς σε ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Δεν μας ακούει ο άνθρωπος. Να δοκιμάσει αργότερα να ανέβει. Δεν μπορεί να μας ακούσει. Ένα ωραίο σχόλιο. Ένα ωραίο σχόλιο. Δεν σε ακούω εγώ, Χριστό. Έχω εγώ το πρόβλημα μήπως? Δεν ακούω. Μήπως από σένα είναι τελικά? Μπορεί να είναι και από μένα. Τώρα Για... ακούγεται? Ναι, για πες μου ένα ωραίο σχόλιο είπες. Τι είπες? Ο κίστος είναι ίσως το μόνο βότανο που δεν υπάρχει υπερδοσολογία. Ναι, εντάξει, αυτά τα ξέρει τώρα το Χριστινάκι παράδειγμα, και εγώ ξέρω ότι δεν υπάρχει υπερδοσολογία στον κίστο, έτσι το ξέρω κι εγώ. Έτσι, γιατί ξέρουμε περιπτώσεις που είχαν νόσο του Lyme και πίνανε κανάτες και γλιτώσανε οι άνθρωποι. Λοιπόν, ανεβάσαμε την Νικόλ. Μας ακούει η Νικόλ? Έπεσε η Νικόλ. Λοιπόν, ανεβάσαμε την Εύα. Η Εύα Ναι. μας ακούει? Βεβαίως σας ακούω. Εδώ Ναι. και ώρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα και τον Χρήστο.
Καλησπέρα, Εύη, ήθελα- καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Θέλω να κάνω μία ερώτηση για την ΚΑΠΑ2. Η ΚΑΠΑ2 εγώ την πήρα και παίρνω μία το μεσημέρι. Για τον άντρα μου όμως έχω τις αμφιβολίες, γιατί διάβασα και στο Αθρυντόλ, Αθροζένη και στην ΚΑΠΑ2 για το θέμα των αντιπικτικών. Επειδή έχει εγχειριστεί με βαλβίδα στην καρδιά και παίρνει το συντρόμ, το οποίο συντρόμ είναι ένα αντιπικτικό που πρέπει να έχει μέσα αυτή την ουσία που απαγορεύεται, την Ναι, εκεί κούμα. θέλει Είναι προσοχή. Να παίρνει μια K2 μαζί με τη ΔΕΛΤΑ3 και τέλος. Ναι, είχαμε πει και για μυϊκούς πόνους και για τους στένοντες και τα λοιπά, για το Αθρυντόλ, και μου είπατε για Αθροζένα, αλλά και αυτό έχει επίσης αυτό τον περιορισμό. Τι μπορούμε Ναι, να αυτό δεν το κάνουμε? ξέρω, όμως εγώ δεν πιστεύω να υπάρχει θέμα σε αυτό. Γιατί τι Για έχει, το Αφριτζέλ. γλυκοκατίνη, χοντροϊτίνη, MSM και ελληνικό οξύ. Δεν έχουν σχέση τίποτα αυτά με αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή είτε το Αθρυντόλ είτε το Αθροζέν δεν θα έχει πρόβλημα. Όχι. Αλλά την ΚΑΠΑ2 δεν μπορεί να πάρει εξτρά. Όχι, δεν μπορεί να πάρει την K2. Για να πάρει σωστά την K2 άντρα σου, θα πρέπει Ναι. να έχει το μηχάνημα που να ελέγχει το αίμα του. Μάλιστα. Αν δεν υπάρχει το μηχάνημα, δεν μπορεί να την πάρει την K2. Ναι, τώρα θα κάνουμε και εξετάσεις και θα δούμε πού πηγαίνουμε όλες αυτές που μπορούμε να κάνουμε με το σύστημα ή και με τα λεφτά, και μετά θα δούμε πάλι, γιατί τελευταία φορά που έκανε την προθροβίνη, το χρόνο προθροβίνης, ενώ έπαιρνε μικρή ποσότητα, ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Μήπως τυχόν και όλα αυτά που παίρνουμε ενεργούν και θετικά επάνω σε αυτό το ζήτημα. Εννοείται ρε παιδιά, ενεργούν Να το θετικά. ψάξουμε λίγο δηλαδή, μήπως μπορούμε, ξέρω εγώ, να το αντικαταστήσουμε. Εγώ ας πούμε έπαιρνα το Eliquiz, το αντιπικτικό. Τώρα δεν το παίρνω το αντιπικτικό. Γλίτωσες. Βέβαια, αφού παίρνω ένα σωρό, και έκανα και εξέταση χωρίς να παίρνω το αντιπικτικό και βγήκε πολύ καλή η τιμή. Μπράβο. Δηλαδή αυτό που μετράνε την πήξη. Αφού παίρνουμε ένα σωρό σκευάσματα που είναι για αυτό το λόγο. Ακριβώς, κοίταξε, αυτά τα σκευάσματα που παίρνουμε ήταν Ναι. για πρόληψη. Ταυτόχρονα, επειδή κάνουμε την πρόληψη και πάμε στο αίτιο, εννοείται Ναι. γίνεται καλά και το πρόβλημά μας που είχαμε. Εμείς κύριε Κακουλίδη ξεκινήσαμε 8 Μαρτίου πέρυσι. Δηλαδή κάναμε ένα χρόνο και 3-4 μήνες. Το θέμα είναι ότι αισθανόμαστε τη διαφορά. Την αισθανόμαστε. Φαντάσου τώρα να μην τα κάνατε αυτά, τι θα γινόταν. Εγώ αν δεν τα έκανα αυτά, μπορεί και να μην ζούσα. Όταν ανέβαζα πίεση 22 μεγάλη με 18 μικρή, θα είχα φύγει τώρα. Σίγουρα, σίγουρα. Και με έδιναν φάρμακο για την πίεση διπλό, και με δίνανε και το Ζάναξ, ας πούμε, γιατί λέει ξεσηκώνεσαι, λέει, με αυτή την ιστορία και παίρνει για να ηρεμείς. Δηλαδή διπλή η ζημιά. Γλίτωσες, Εύα, γλίτωσες. Βέβαια γλίτωσα, κύριε Κακουλίδη. Εγώ συνέχεια λέω δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Το δοξάζω το Θεό που σας γνώρισα. Μία το δοξάζω που με επέτρεψε να το γνωρίσω και μία που γνώρισα εσάς. Γιατί είναι θέμα είναι θέμα για τη ζωή μας, είναι θέμα για την υγεία μας. Δεν ξέρουμε πόσο θα ζήσουμε, ούτε με ενδιαφέρει αν θα πεθάνω εγώ αύριο. Να έχω καλή ποιότητα ζωής, να μην τρέχω από νοσοκομείο σε νοσοκομείο. Είχα μία τσάντα με νυχτικές και τέτοια, την οποία την έπαιρνα για να πάω στο νοσοκομείο. Και τώρα τα έβαλα στη θέση τους και έκανα 100 φορές το σταυρό μου και έλεγα Θεέ μου ευχαριστώ. Μπράβο βρε Εύα, μπράβο. Χαίρομαι. Βέβαια έτσι είναι. Να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής.
Εντάξει, τα Δηλαδή, πρωτόκολλα αυτά δεν θα σε κάνουν να ζήσεις 1000 χρόνια, όμως τουλάχιστον θα ζήσεις αρκετά χρόνια παραπάνω και χωρίς προβλήματα. μα το θέμα είναι ότι αυτό ακριβώς, το θέμα των προβλημάτων που δημιουργείται. Και έχουν προβλήματα. Τους λες ότι ξέρεις υπάρχει τρόπος. Και σου λέει όχι ό,τι πει ο γιατρός. Αν δεν είναι εγκεκριμένο από το ΝΕΟΦ δεν το παίρνω. Πάρ το ΝΕΟΦ και πάνε το Βόλτα. Τέλος πάντων είναι περίεργα τα πράγματα. Είναι πολύ περίεργα όντως. Πάρα πολύ περίεργα. Τέλος πάντων, εμείς πάντως εδώ πέρα τώρα και με το σύζυγο πίνουμε το ginger και σας ακούμε. Το ginger είναι θαυματουργό. Γιατί στην αρχή, ο άντρας μου λέει φαρμάκι, στην αρχή δεν το πολύ πίναμε το ginger. Όχι μας έκαιγε, όχι μας έκανε. Από τότε που ξεκινήσαμε το ginger, άλλαξαν τα πάντα προς το καλύτερο. Ακριβώς. Δηλαδή κάναμε 2 κομμάτια από τα 3, ας το πω έτσι, τα οποία όμως δεν ήταν ολοκληρωμένο. Είπαμε όλα αυτά τα πρωτόκολλα λειτουργούν όπως ένα ρολόι τα γρανάζια. Αν Άρα, ένα λοιπόν, γρανάζι εμείς- δεν δουλεύει, δεν δουλεύουν και τα άλλα. Ωραία, δεν είχαμε το γρανάζι του ginger. Έτσι. Με 3 γρανάζια δεν γίνεται, 2 από τα 3 γρανάζια δεν γίνεται. Πάλι κάτι γίνεται καλύτερα από ότι το τίποτα, έτσι, όμως ο συνδυασμός Οπωσδήποτε. αυτός είναι θαυματουργός. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή το βλέπουμε καθημερινά. Προχθές έπαθα μία ψήξη πρέπει να ήταν, δεν πήγα και σε γιατρό. Με έπιασε ένας οξύς πόνος στην πλάτη και μπροστά στο στήθος. Είπα ή είναι ψήξη ή έπαθα έμφραγμα. Εγώ εντωμεταξύ πήρα και το σποράκι. Πήρα και το σποράκι, πήρα και διπλό νακ. Και έχω την εντύπωση ότι το νακ που πήρα διπλό με έκανε καλό. Να παίρνεις διπλό νακ τότε, σαν να σου κάνει καλό. Για αυτή την περίπτωση ας πούμε που ήμουν. Να το παίρνεις συνέχεια, δεν παθαίνεις τίποτα. άμα παίρνεις διπλό. Σαν κρίση. Και ένα άλλο ότι προηγουμένως που είπε μια κυρία ότι ο άντρας μου ήταν σαν μετεωρολογικό δελτίο όταν χαλούσε ο καιρός, λίγο έκανε προχθές ότι κατέβηκε η θερμοκρασία και με ανέβηκε λίγο η πίεση. Λέτε να είμαι κι εγώ μετεωρολογικό δελτίο. Να σας πάμε στο έμι. Ναι, θα πάμε να πιάσουμε δουλειά εκεί. Θα βλέπουν πώς πάει η πίεση δική μου και το πόδι του ανθρώπου, οπότε θα είμαστε μια χαρά, θα έχουμε και έσοδα, να ενισχύσουμε τη σύνταξη. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη και για μένα και για τον άντρα μου. Ακούω ότι όλος ο κόσμος έχει δει καλό. Έχουν περάσει αυτά τα οποία για χρόνια τους βασάνιζαν. Οπότε τι να πούμε. Ο Θεός να σας έχει γερό. Όσο για το βιβλίο... Εγώ δεν πιστεύω τα αυτιά μου να φανταστείς. Φυσικά. Όσο για το βιβλίο, να το γράψετε. Να το γράψετε. Τώρα θα μου πείτε πού θα βρείτε το χρόνο. Κάτι θα γίνει, κάποιος να βοηθήσει. Πρόσεξε με. Εγώ άμα γράψω βιβλίο για τη βιταμίνη D, έτσι. Είναι εγκυκλοπαίδεια. Επειδή θα είναι εγκυκλοπαίδεια, γιατί άμα δεν το γράψω πιο μικρό θα πεταχτούν πάλι κάποιοι κακόβουλοι και θα πούνε «Α, εκείνο εκεί δεν το έγραψες, το άλλο δεν το έγραψες, το άλλο δεν το έγραψες». Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Υπάρχει στην τεχνολογία κάτι το οποίο φυσικά δεν ξέρω αν γίνεται, ότι δεν χρειάζεται να γράψεις, μεταφέρεις το χαρτί, ας πούμε σε γραπτό λόγο, τον προφορικό. Ναι, δεν είναι μόνο αυτό. Επειδή η βιταμίνη D, πρόσεξε, ναι. επειδή η βιταμίνη D είναι η πιο πολύπλοκη ουσία του οργανισμού μας. Έτσι. Ναι. Και θα πρέπει δηλαδή να κάνεις ένα κορμό από πού θα ξεκινήσεις και πώς θα προχωρήσεις σε όλο αυτό το θέμα μέσα για να ανοίξει όλο το δέντρο της βιταμίνης D. Είναι η πιο πολύπλοκη ουσία του οργανισμού μας, να φανταστείς. Δεν υπάρχει πιο πολύπλοκη ουσία από τη βιταμίνη D. Καμία άλλη. Μα γι' αυτό είναι και τόσο βασικό το θέμα της βιταμίνης στον οργανισμό.
Ελέγχει τα πάντα. Τα Όταν πάντα, είναι ναι. τα πάντα. Είναι ο εινορχιστρωτής. Να φανταστείς ότι έχεις μία ορχήστρα με 20.000 μουσικούς Ο και δεν σου μαέστρος. λείπει ο εινορχιστρωτής. Καταλαβαίνεις τώρα τι μουσική θα βγει από εκεί πέρα. Χωρίς το μαέστρο δεν γίνεται τίποτε. Τίποτα, μηδέν. Δεν πρόκειται να βγει ούτε ένας τόνος σωστός. Πάντως ευχαριστούμε πολύ για όλα αυτά που λέτε. Δεν είναι ένα και δυο, είναι πάρα πολλά αυτά που μάθαμε από εσάς, που ούτε πήγαινε το μυαλό μας ότι μπορεί να συμβαίνουν ή να υπάρχουν. Εγώ πιστεύω Έτσι είναι. ότι όλος ο κόσμος που σας παρακολουθεί το αισθάνεται αυτό. Εγώ κοίταξε, εγώ τα ελέγχω όλα και πάω μέχρι και στο τέρμα. Πριν βγω Ναι. έξω στο παράθυρο και τα πω. Έτσι. Δεν καταλαβαίνω. είναι πήγα στο Google, διάβασα 3 πράγματα, πήγα στο PubMed, διάβασα 2 μελέτες και βγαίνω ξεβράκωτος εδώ να τα πω. Είναι μελέτες και έρευνες από πίσω. Εδώ λέτε για το Q10 ότι στον εαυτό σας το δοκιμάζετε για να βρείτε το σωστό. Εννοείται, πώς θα γίνει. Μα, Πώς θα σου άρα ακούσω εγώ λοιπόν τις όλα αυτά που διαφημίσεις? κάνετε είναι, ναι, υπεύθυνα είναι αυτά που κάνετε. Γιατί ο καθένας θα σου πει το δικό μας το Q10 είναι το καλύτερο και Σωστά, έτσι, αλλά τι να πω, δεν ξέρω, ο κόσμος είναι αδιάφορος, είναι χαζός, είναι κουφός, είναι, δεν ξέρω. Έχουν εκούσια τύφλωση και κόφωση από ακριβώς. μόνοι τους. αυτό συμβαίνει. Εκούσια τύφλωση και κόφωση. Να κάνουν προσευχή να τους ανοίξει ο Θεός τα αυτιά. Μπα, και να τα ανοίξει τα αυτιά ο Θεός, πάλι δεν θα ακούσουν αυτοί. Εδώ το Χριστό έκανε θαύματα, το βλέπανε, το αισθανότανε, γιατί όταν μαθαίνεις για το Θεό και για το Χριστό, δεν είναι ότι το μαθαίνεις παπαγαλία, το διάβασες όπως είναι ένα μάθημα να δώσεις εξετάσεις. Έχεις αισθήματα, το αισθάνεσαι, τη θρησκεία την αισθάνεσαι από μέσα σου. Αυτοί δεν αισθανθήκαν τίποτε και σταυρώσανε το Χριστό. Θα σου εξηγήσω λίγο για να το καταλάβεις. Λέει μέσα ο νόμος του Μωυσή. Ναι, Οφθαλμός αντί οφθαλμού, οδόντος αντί οδόντος. ναι. Αυτοί τι λέγανε, άμα μου βγάλεις το μάτι θα σου βγάλω εγώ το δικό σου. Ενώ ο Θεός το εννοεί διαφορετικά. Αν εσύ διόρθωσε κάνεις ζημιά αυτό. σε κάποιον και χάσει το μάτι του, θα πρέπει εσύ να αντικαταστήσεις με κάποιο τρόπο τη ζημιά που έκανε στον άλλον τον άνθρωπο. Γι' αυτό τους λέει αλίμονο εσείς οι γραμματείς και φαρισαίοι. Υποκριτές. Έτσι, αλίμονο εσείς γραμματείς, γιατί διαβάζετε τις γραφές, όμως δεν μπορείτε να καταλάβετε τι σας λέει. Έτσι. Μα ο Χριστός ήρθε για να διορθώσει τον νόμο που έδωσε ο Θεός πάλι στο Μωυσή. Ακριβώς. Έκανε διόρθωση. Ακριβώς. Το Η διόρθωσε. Διαθήκη. Ναι, Αφού ναι. μπήκε η Κοινή Διαθήκη μέσα, η Παλαιά Διαθήκη εν μέρει ακυρώνεται. Εν μέρει. Εν μέρει, Έχει όχι κοινά τελείως. σημεία. Ναι. Έτσι. και- Ακυρώνουμε αυτά και- που ακύρωσε ο Ιησούς Χριστός. Και ο Ιησούς Χριστός ακύρωσε και το λαό, τον προηγούμενο λαό του Ισραήλ, το διέλυσε, γιατί δεν ήταν πια λαός, ήταν Ναι, άλλο πράγμα. όμως τους λέει στην Αποκάλυψη, ας το πούμε, στο κεφάλαιο 12, σου αναφέρει πάλι εκεί πέρα τι θα κάνει με αυτούς. Έτσι. Ναι, βέβαια. Ναι. Διαβάστε, κεφάλαιο 12. Τώρα ποιος θα το Ναι, καταλάβει εκεί πέρα. Δύσκολο κομμάτι. Τέλος πάντων, άλλη ιστορία αυτή. Πάντως, κύριε Κακουλίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, και αυτό που κάνετε και σας ακούμε είναι, τι να πω, για μένα είναι πάρα πολύ ωραίο. Παρακολουθώ και εσάς, μιλάω και με τον Χρήστο, μπαίνω και στα live του Χρήστου και μου αρέσει πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και τους δύο. Λοιπόν, είστε χαίρομαι καλά. που σας βοηθήσαμε τόσο πολύ και δεν πήγε στον άλλο κόσμο. Να Δόξα τω μείνεις Θεώ. εδώ άλλα 30-40 χρόνια.
Πόσο θα γίνουν, 150? Κοίταξε, μέχρι 120 έχουμε όριο, είπε ο Θεός. 120, εντάξει. 120 λοιπόν. Έγινε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Γεια σας, ευχαριστώ. Καλό βράδυ, Εύα. Στην Παλιά Διαθήκη ζούσανε μέχρι 900 χρόνια στην Παλιά Διαθήκη. Ναι. Να ξέρεις. Έχεις πιθανότητες δηλαδή. Μην τα παρατάς. Όχι, γιατί δεν ξέρουμε, μπορεί σε αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι να γίνω εγώ 120 χρονών να αλλάξουν λίγο τα πράγματα και να συνεχίσω. Σωστά. Μετά το Γενικό Πόλεμο δεν θα γίνει και 1000 χρόνια θα κρατήσει που πρέπει να μεταδοθεί το Ευαγγέλιο σε όλο τον κόσμο. Μπορεί να είμαστε και εκεί. Κοίταξε, η αρπαγή θα προέρθει πρώτα, έτσι. Ναι, καλά, εντάξει. Εκεί που λέει μην λυπήστε αυτούς που πεθάνανε εν Χριστώ, γιατί εσείς οι ζώντες θα αναστηθείτε και θα αρπαχτείτε, λέει. Μαζί με αυτούς. Ναι. Θα έρθει ο Ιησούς και θα αρπάξει τους εκλεκτούς, αυτούς που τους θεωρεί εκλεκτούς, θα τους αρπάξει για να μην ζήσουν αυτά τα μαρτύρια που θα ζήσουν οι άλλοι. Ακριβώς. Και είπε, και όταν είπε και για τις 144.000, θεωρούν, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς, νομίζω... Πρόσεξε με, αυτό είναι σαφέστατη η γραφή, είναι από τις 12 φυλές του Ισραήλ. Μπράβο. Αλλά αυτοί νομίζουν ότι σαν ομάδα αιρετική, ας το πω έτσι, πρέπει να είναι 144.000 και ούτε παραπάνω ένας, για να φύγουν όλοι μαζί και να σωθούν. Αυτό ισχύει με αυτό που είπα, Αποκάλυψη του Ιωάννη 12 κεφάλαιο. Ακριβώς. Έτσι. Η σελήνη και ο ήλιος στα πόδια, λέει. Ναι. Και τα 12 αστέρια στην κεφαλή. Τέλος πάντων. Είναι δύσκολο κομμάτι. Είναι δύσκολο κομμάτι, αλλά δεν είναι και ότι δεν μπορείς να το καταλάβεις. Φυσικά πρέπει αυτά να τα διαβάζεις 2, 3, 5 φορές για να... Κομμάτι, γιατί θέλει έρευνα. Εκεί εννοεί το όνειρο που είχε δει ο Ιωσήφ με τα αδέρφια του. Ναι. Γι' αυτό είναι δύσκολο κομμάτι. Πρέπει να πας στην Παλαιά Διαθήκη για να καθίσεις να το... Και να το παραλληλήσεις και να καταλάβεις πως... Ακριβώς. Έτσι. Έγινε, να είστε καλά. Χαιρετώ, καλό βράδυ. Γεια σας, ευχαριστώ. Μια που πιάσαμε λίγο το θεολογικό κομμάτι, ερώτηση. Γιατί ο Ιησούς Χριστός ήρθε από τη φυλή του Ιούδα και δεν ήρθε από τις άλλες 11 φυλές? Ερώτηση, σκέψη, διατριβή, ψάξτε και βρέστε και την άλλη εβδομάδα, άμα έχει κάποιος καμία απάντηση, να έρθει να μου την πει. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, η Ελένη το Κυκλοπάκι ξανά έκανε αίτηση. Να δούμε. Η Ελένη μας ακούει ή πάτησε κατά λάθος πάλι? Δεν μας ακούει η Ελένη. Κατά λάθος πάτησε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, χωρίς όνομα, μας ακούει? Κατά λάθος. Ναι, επειδή σε βλέπω πολύ καιρό εδώ πέρα μέσα στα live, για πες μας λίγο μερικά πράγματα για σένα. Εγώ ξεκίνησα να σας ακούω από την αρχή. Από την αρχή. Και ξεκίνησα τα πρωτόκολλα από τότε και είμαι πολύ καλά. Γλίτωσες και εσύ δηλαδή? Βέβαια. Από αρθρίτιδα, από πόνους στα ισχύα, από σπόντιλους, από όλα. Έγινες κοριτσάκι δηλαδή. Ναι, είμαι κοριτσάκι φυσικά. Καλό.
Τώρα επισκέφτηκα και τον που θα κάνουμε Γκάτο. και τις εκπομπές για την ομορφιά, να δείτε τι θα γίνει ακόμα. Θα σας κάνω Μα φωτογραφία αφού για το σας Hollywood. έστειλα για τη μάσκα, την πήρα τη μάσκα και θέλω να μου πείτε και για το αυτό που βάζουμε. Τη βάζω μόνη της. Ναι, ναι, θα τα πω εγώ τώρα όταν θα ξεκινήσουν αυτές τις εκπομπές, έτσι, τα οποία θα ασχολούνται μόνο με θέματα ομορφιάς. Εκεί πέρα θα τα κάνουμε όλα ανάλυση. Να, θα περιμένω. Θα Όλοι περιμένω. στο Hollywood. Ναι, θέλουμε λίγο, ναι. Επισκέφθηκα και το Γκάτο παλιά και είναι εξαιρετικό. Είναι από Κύπρο. Ποιο με ξαναεπανέλαβε το λίγο. Τον Γκάτο. Α, τον Πέτρο, τον Κάτω. Ναι, τον Πέτρο. Πήγα παλιά πριν σας ακούσω, όμως είναι λίγο τσούχτερες οι τιμές του και όταν σας γνώρισα εσάς και έκανα τα πρωτόκολλα, τον σταμάτησα γιατί γιατρεύτηκα με τα πρωτόκολλα. Ναι, κοίταξε, πρόσεξε με τι γίνεται. Άμα πάμε στο αίτιο που Ναι. προκάλεσε τα προβλήματα, έτσι, γλιτώνουμε μετά αυτά. Όμως σε βαριές περιπτώσεις όπως ο άλλος ο άνθρωπος που ήταν κατάκητος, έτσι, εκεί χρειάζεται και ο πάτος. Με κατάλαβε. Μιας και βγήκα να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Ο πατέρας μου χτύπησε, χειρίστηκε με το ισχύο και τώρα σχεδόν δεν περπατά καθόλου. Είναι πολύ άσχημα. Τον πήραμε σε κέντρο αποκατάστασης. Θέλω λίγο να μου πεις κάτι Πρωτόκολλα και ginger. Ναι, Μπόλικο. το Ginger. κάνω και το γιαουρτάκι, το παίρνει, αλλά εντάξει είναι σύντομα ο χρονικό διάστημα που τα παίρνει. Απλά Θέλει κάτι... θέλει λίγο χρόνο. Ναι, να κάνω υπομονή γιατί είναι σχεδόν κατάκητος. Φοβάται να σταθεί, μήπως ξαναπέσει. Ξέρω τα προβλήματα αυτά. Θα πλακώσει το ginger, θα πλακώσει το γιαούρτι, θα πάρει το αθροζένς. Έτσι, και θα δει από τη μία μέρα στην άλλη καλυτέρευση. Ναι, αυτόν το αθροζέν κάνει θαύματα, ναι. Αφού τα ξέρεις από τον εαυτό σου, γιατί δεν τα δίνεις και στον πατέρα σου. Τώρα ξεκίνησα να του τα δίνω και λέω αν υπάρχει κάτι που να το κάνει λίγο πιο σύντομα καλύτερα. Αυτά είναι. Okay. Να μπορεί να πάρει και τη Β3 επιπλέον. Έτσι. Τη Β3. Ναι. Οκ, εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Το ευχαριστούμε. μπόλικο ω3 είναι να τρώει 2,5 κιλά ψάρια την εβδομάδα. Ναι, ω3, το δίνω 6. Ναι, όμως να είναι σωστά τα ω3 που θα πάρετε. Έτσι μην παίρνετε ό,τι να είναι. Δεν παίρνω τα νορτσάν, παίρνω τα άλλα που μας έβαλες. Ακριβώς. Οκ, εντάξει. Έγινε. Να δούμε, να κάνουμε υπομονή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σου βράδυ. Χαιρετισμού στην Κύπρο. Χαιρετισμούς. Ευχαρίστως. Γεια. Γεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Να ανεβάσουμε τον Γιώργο πάνω. Δεν έχει καλό... Μας ακούει ο Γιώργος? Ή κατά λάθος πάτησε. Κατά λάθος πάτησε ο Γιώργος. Δεν πειράζει. User 7 ρο 7. Μας ακούει ο user 7 ρο 7. Καλησπέρα κύριε Κακουλίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα Χρήστο. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω και πάλι. Έχω ανέβει κι άλλες φορές. Είμαι η κυρία που έχω θέμα με τα ισχύα μου. Σας είχα στείλει πρόσφατα μήνυμα. Που έχω τα σκαμπανεβάσματα. Μια είμαι καλά, μια όχι. Ναι. Έχω εδώ και 2 μέρες
είμαι πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Το τελευταίο μήνυμα που σας έχω στείλει, είμαι πάρα πολύ καλά. Να μην με ματιάσω κιόλας, θα πω πάλι. Συνεχίσεις τα πρωτόκολλα που κάνεις, να Κανονικά, πατήσεις το ginger κανονικά και θα πας από το κανονικά καλό στο όλα. καλύτερο. Κανονικά όλα, κύριε Κακουλίδη, όπως επίσης πήρα να πω, το είχα ξαναναφέρει και θα το λέω συνέχεια σε όλους. Η μαμά μου είχε καρκίνο στο στήθος, είχε πολλούς όγκους και μόνο με τη βιταμίνη D μέσα σε 1 μήνα εξαλείφθηκαν τα πάντα. Και από εκεί και Είδες. πέρα βέβαια παίρνει όλα τα πρωτόκολλα κανονικά. Θα το βροντοφωνάζω παντού. Ναι, Θα έτσι το είναι. λέω συνέχεια. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν Πραγματικά. είναι μαγικά. Είναι αποτελέσματα της φύσης. Πραγματικά. Είναι απίστευτο όλο αυτό που συμβαίνει. Όπως επίσης και σε όλες τις φίλες μου, εδώ που βρίσκομαι, Κοζάνη συγκεκριμένα, σας έχω προτείνει, όλες, μα όλες έχουν δει αποτελέσματα. Όλες πραγματικά. Να ακούει ο κόσμος πραγματικά και να μην φοβάται. Ναι, Να έχει έτσι τα αυτιά ακριβώς του είναι. ανοιχτά. Μετά από χιλιάδες, ας το πούμε, να τα πούμε θαύματα, γιατί εγώ τα βλέπω σαν θαύματα, έτσι. Υπάρχουν πάλι φωνές οι οποίες κράζουν. Τι να κάνουμε. Πραγματικά απορώ με αυτούς τους ανθρώπους. Απορώ. Και από πολύ κοντινά μου πρόσωπα, έτσι. Που πραγματικά τους έχω πει, τους έχω κάνει πλήση εγκεφάλου στην κυριολεξία, προσπαθώ μάλλον να τους κάνω πλήση εγκεφάλου. Δεν καταλαβαίνουν. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα στον εαυτό τους. Κοίταξε, Δεν ξέρω, πραγματικά. κοίταξε, να σου το εξηγήσω λίγο επιστημονικά. Έτσι είναι το σύμπλεγμα του Βλάκα. Ο Βλάκας, αν έχει ακούσει κάτι και έχει εμπεδοθεί στο μυαλό του έτσι, δεν αλλάζει γνώμη. Δεν αλλάζει γνώμη με τίποτα. Κατάλαβες? Όπως το λέτε. Ακόμα και ο σύζυγός μου που δεν έχει πάρει καταρχάς φάρμακο στη ζωή του, ούτε ντεπών. Δεν έπαιρνε ποτέ. Τώρα που αρχίζει και τα παίρνει και επειδή η δουλειά του είναι πάρα πολύ σκληρή, δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο στην κυριολεξία, έχει απίστευτες αντοχές με τα πρωτοκολλά σας. Πάει πάρα πολύ καλά. Είχε τενοντίτιδες, τον πονούσαν χέρια, πόδια. Τώρα πετάει. Γλίτωσε και αυτό. Γλίτωσε και αυτό. Και εγώ πάω από το καλό στο καλύτερο. Αυτές τις 2 μέρες είμαι πάρα πολύ καλά και συνεχίζω φυσικά. Δεν το συζητώ καν. Έχω αποφύγει και το χειρουργείο που ήμουν κατά. Βέβαια με είχε πάρει πολύ από κάτω, η αλήθεια είναι. Είχα φτάσει στο σημείο και είπα θα μπω χειρουργείο να τελειώνω. Τελικά με συγκράτησε ο σύζυγός μου, από την αλήθεια. Γλίτωσες και το χειρουργείο. Αυτό που το πας. Δόξα τω Θεώ και σε εσάς χίλια ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Να είστε γερός για να μπορείτε να μας βοηθάτε. Σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Να είστε καλά, ευχαρίστως, να είστε καλά, γεια σας. Ευχαριστώ για όλα. Γεια σας. Για πες Χρήστο και εσύ κάτι. Εγώ έχω να πω ότι τα πρωτόκολλα του Μπάμπη κάνουν θαύματα. Τα θαύματα δεν σταματούν καθημερινά. Έχει παρουσιάσει ο Μπάμπης πάνω από 2.000 θαύματα και τα θαύματα συνεχίζονται. Και τους άλλους που κράζουν, συνήθως αυτοί που κράζουν θαυμάζουν. Αυτό συμβαίνει. Όπως διάβασα κάτω στα σχόλια. Όποιος κράζει θαυμάζει. Κάπως έτσι το βλέπω κι εγώ. Ναι. Δεν υπάρχει άλλη πιθανότητα εκτός από τη ζήλια ή θα είναι κανένας κρυφός έρωτας από πίσω θα κρύβεται. Μπάμπη, δεν ξέρουμε τι γίνεται. Όλα πρέπει να τα σκεφτόμαστε. Όλα πιθανά. Λοιπόν, να ανεβάσουμε το φίλο μας τον Γιώργο. Μας ακούει ο Γιώργος? Καλησπέρα κύριε Μπάμπη, καλησπέρα Χρήστο. Τι κάνετε? Καλώς τον. Είμαι δρομολόγιο με το φορτηγό και δεν έχω πολύ καλό σήμα μου, γι' αυτό κόβεται. Δεν πειράζει. Θέλω να σας κάνω 2 ερωτήσεις. Ναι. Έχω ανεβάσει τη βιταμίνη D3 στο 106. Πώς μπορώ να τη διατηρήσω εκεί πέρα?
Εγώ έχω Πόσες κόψει το μονάδες χάπι, δηλαδή αυτό έπαιρνε? των 20.000 το κόψω. Πόσες μονάδες έπαιρνες? Έπαιρνα τότε. Την ξεκίνησα, έπαιρνα τις παλιές βιταμίνες και έπαιρνα 12.000. Θα Δηλαδή συνεχίσεις 3 με χαπάκια την 12.000. ημέρα. Θα συνεχίσεις με 12.000. Τώρα όμως έχω πάρει τα καινούργια σκευάσματα και είναι 20.000 και έχει Δεν K2 πειράζει. μέσα. Δεν πειράζει. Θα το παίρνω ολόκληρο το χάπι. Θα παίρνεις 6 μέρες το μισό και μία μέρα θα παίρνεις το ολόκληρο. Και είσαι εκεί. Α, να το συνεχίσω και θα μείνει εκεί πέρα, θα κρατηθεί εκεί, Ναι. Ωραία, και άλλη μια ερώτηση. Πριν ένα χρόνο σχεδόν είχα κάνει μια αξονική στο κεφάλι πίσω και μου είχαν βρει, γιατί είχα πολλή ενόχληση κτλ. Και μου είχαν βρει ότι έχω κάτι μικροκύλες στον αυχένα. Αυτές πώς μπορώ να τις καταπολεμήσω? Κοίταξε, τώρα αυτά εδώ πέρα πρέπει να κάνεις υπομονή, να αρχίσεις να βάζεις σωστά η βιταμίνη D, το μαγνήσιο, το υπογλώσσιο που παίρνεις και όλα τα υπόλοιπα. Και Το direct παίρνω, το direct. Ακριβώς. Αυτά θα δούμε σύν τον καιρό, γιατί τα μυοσκελετικά προβλήματα είναι τα τελευταία που φτιάχνει το πρωτόκολλο. Ναι. Α, μάλιστα. Δηλαδή σε όλα τα άλλα, από ενέργεια, από, όλα είναι υπέρ, όλα είναι συν. Το μόνο αυτό ότι επειδή οδηγάω πάρα πολλές ώρες την ημέρα, έχω ένα πρόβλημα πίσω στον αυχένα, δηλαδή με κουράζει ο αυχένας και με χτυπάει σε διάφορα μέρη, δηλαδή μια με πιάνει στο λαιμό, μια με πιάνει στην πλάτη. Θα περιμένουμε ακόμα, θα σου δώσω και μια άσκηση, θα μου στείλεις ένα μήνυμα να σου στείλω μια άσκηση. Ναι, μου την έχετε στείλει, μου έχετε στείλει μια άσκηση. Αυτή να την κάνεις, την άσκηση. Να την κάνω, Ναι, να την κάνεις, γιατί μπορεί να νομίζεις ότι είναι για τη μέση, όμως όλα τα προβλήματα αυτά από τη μέση ξεκινάνε. Ναι, γιατί η πλεξούδα του ανθρώπου είναι στη μέση και από τον αυχένα ξεκινάνε από πάνω προς τα κάτω. Από κάτω προς τα πάνω, ξανά. Α, από κάτω προς τα πάνω, Κοντά έπεσα. Ωραία. Όλα μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Και άλλη μια ερώτηση. Η νύφη μου έχει βασικά την νόσο του Crohn. Της είπα να ξεκινήσει τις βιταμίνες, τις καινούργιες. Το γιαούρτι και το ginger. Μετά από 1 μήνα το ginger ή μετά από 2 εβδομάδες το ginger. Οπότε ξεκινάει πρώτα βιταμίνες, γιαούρτι και μετά από 2 εβδομάδες το ginger. Ακριβώς. Α, μάλιστα, όχι συνδυαστικά, Όχι, στην νόσο του Crohn όχι αμέσως. Μάλιστα. Ωραία, θα της πω να σας στείλει και μήνυμα να την καθοδηγήσετε και πιο 100%. Ωραία. Αυτό είχα να σας πω. Εύχομαι να σας έχει ο Θεός καλά και εσάς τον Χρήστο και όλο τον κόσμο. Και εδώ είμαστε με ανοιχτά τα αυτιά να ακούμε, να μαθαίνουμε και να προχωράμε. Για το καλύτερο. Γιώργο, καλό σου ταξίδι σου εύχομαι. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα, χαιρετώ. Καλό απόγευμα, Γιώργο. Γεια σας. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω φτάσαμε σήμερα στο τέρμα. Χρήστο, θα ανοίξεις live? Ναι, θα συνεχίσουμε, Μπάμπη. Ωραία. Όσοι θέλουν να συνεχίσουν στο Μπάμπη, να κάνουν ερωτήσεις, να έρθουν στο live μου. Λοιπόν, θα τα πούμε ξανά την Πέμπτη στις 6 ώρα. Το απόγευμα θα βρούμε κάποιο θέμα. Τα θέματα δεν τελειώνουν. Έτσι, με τα προβλήματα των ανθρώπων. Θα αναλάβουμε κάποιο θέμα. Μάλλον τα ω3 θα πιάσουμε. Να τα αναλύσουμε ξανά. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Συνεχίζουμε στον άνεμο. Γεια σας. Γεια σου.